Gentlemen, welcome to Fight Club. The first rule of Fight Club is... Second rule of Fight Club is... Ramaya. Ramaya, Ramaya, Abadu Ramaya, Viranga Tumala, Ramaya, Ramaya, Abadu Ramaya, Echobala. Matwana ki pelile, La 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 la. Atiki briki kiwana ki pelile, La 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 la. Tumbala tumbala maronga, La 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 la. Ariki brita tana bitonga, La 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 la. Jamboshi para, Jamboshi para, Shilongati, Rapapa. Ramaya, Ramaya, Abadu Ramaya, Viranga Tumala, Ramaya, Ramaya, Abadu Ramaya, Itumbala. Atiki briki matwana ki pelile, La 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 la. Atiki briki kiwana ki pelile, La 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 la. Tumbala maronga, La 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 la. Ariki brita tana bitonga. La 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 la. Jamboshi para, Jamboshi para, Shilongati, Rapapa. Ramaya, Ramaya, Abadu Ramaya, Viranga Tumala, Ramaya, Ramaya, Abadu Ramaya, Echobala. Jamboshi para, Shilongati, Rapapa. Ramaya, Ramaya, Abadu Ramaya, Viranga Tumala, Ramaya, Ramaya, Abadu Ramaya, Echobala. Έλα τις κούτες μέσα. Να σου πω, πού το βάλες το λάπτοπ? Το λάπτοπ. Το λάπτοπ, πού το βάλες? Δεν σου είπα να πάρεις το λάπτοπ. 100 πράγματα μου είπες ρε άνθρωπε. Κάνα και εσύ Το λάπτοπ θα σκεφτώ. Βάση περίπτωση. Το shaker το φέρες? Το shaker το φέρα. Πού το? Το shaker είναι δίπλα στον καφέ. Ο καφές που είναι? Ο καφές είναι στο Ολυμπιακό. Είναι αυτό με το νούμερο 1. Είναι στην κούτα με το νούμερο 1. Έτσι αγόρι μου. Έτσι αγόρι μου. Και πλάι ζάχαρη. Τέλος πάντων, δεν είναι αυτά τα θέματα. Το θέμα είναι πού πήγες τα χαρτιά μου. Τα χαρτιά σου? Τα χαρτιά μου που τα πήγες. Τα χαρτιά σου είναι κάτω από το PlayStation. Μάλιστα. Δεν με ρωτήσεις πού είναι. Είναι ωραίο να είναι κάτω. Πού είναι το PlayStation? Είναι δίπλα στο Xbox. Είσαι γνωστός gamer, έτσι. Γνωστός παιχνιδάκιας. Και όλα μαζί είναι εκεί που έχεις βάλει το laptop. Αν βρεις το laptop και τελειώνει η ιστορία. Να τελειώσει και μετακόμιση, πες να τακτοποιηθούμε. Αυτή είναι η ιστορία. Για να μπορέσουμε, εν πάση περιπτώσει, να κάνουμε τη δουλειά μας. Ναι, να κάνουμε τη δουλειά μας, αλλά μου πήρες τα χαρτιά μου και εγώ τώρα δεν έχω τι να πω. Τι θα κάνω εγώ χωρίς τα χαρτιά μου? Δηλαδή, εγώ και ο Τσοβόλας χωρίς τα χαρτιά μας είμαστε χαμένοι. Δεν παίζει τίποτα. Εμένα πάντως το λένε και τα χαρτιά μου. Όπως ακούς το λένε και τα χαρτιά μου. Πού να τα χαρτιά σου? Πού να τα χαρτιά σου? Κουνάω τα χαρτιά μου, αλλά δεν θα ανοίξω ποτέ τα χαρτιά μου. Ακριβώς.
Γιατί έτσι οφείλεις να κάνεις. Ακριβώς. Γιατί έτσι πρέπει να κάνεις. Γιατί αυτός είσαι. Γιατί αυτός είσαι. Γιατί συγγνώμη, άμα δεν ξεκινήσεις με Σαρδάμ, πώς θα πάει γούρι. Συγγνώμη τώρα δηλαδή. Μην τρελαθούμε. Εντάξει, καλά τα λες. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, μπορούμε να σταματήσουμε αυτό το μικρό παραλυρηματικό λογίδριο. Πιστεύεις? Ναι, και να πούμε μια φορά σαν άνθρωποι καλησπέρα. Να. Έτσι περίπου 10 λεπτά μετά τις 10. Μέσα στις άκρες, ναι. Να σου πω, γιατί 10 και 10 είναι η ώρα που έχουν όλα τα ρολόγια όταν κάνουν διαφήμιση? Τι έχει αυτή η ώρα μαγική? Όλα τα ρολόγια που βλέπεις διαφημίσεις δείχνουν 10 και 10. Γιατί δεν δείχνουν, ξέρω εγώ, 2 παρά 20, ας πούμε? Γιατί δεν δείχνουν 6 και 4 και δείχνουν όλα 10 και 10? Είναι ωραία ώρα 6 και 4 τώρα? Όχι, δεν είναι ωραία ώρα. 6 και 4 είναι ωραία ώρα? Όχι, 6 και 4 δεν είναι ωραία ώρα. Το 10 και 10 είναι στρογγυλό. Είναι ωραία ώρα. Είναι σαν να λέμε 10 στα 10, ας πούμε. Εντάξει, 6 και 4 είναι ωραία ώρα αν έχεις κάνει τη σκοπιά σου την 4-6, ναι. Έχεις φύγει για καφεδάκι και περιμένεις πρωινή αναφορά. Εκεί παίζει. Αλλιώς δεν είναι ωραία ώρα. Γιατί η 10 και 10 τι είναι, δηλαδή 10 και 10 το πρωί είναι ωραία ώρα? 10 και 10 σου κάνει και λίγο 10 στα 10, ρε παιδί μου. Ενώ αν πεις, εγώ έβαλα σημάδι και πέτυχα 6 και 4, θα σε περάσει και πολύ καραγκιόζη. Απ' 6 και 4, τι πέτυχες 6 και 4? Δεν έχεις άδικο σε αυτό. Άσε που το 6 και 4, ας πούμε, δεν βολεύει, γιατί είναι λίγο κοντά οι δείκτες, δεν δείχνουν, δεν απλώνονται έτσι ωραία, ας πούμε. Δεν κάνουν ωραία αγωνία. Δεν δείχνουν τις καμπύλες σου, παιδί μου, δεν δείχνουν τα προσόντα τους. Ενώ το 10 και 10 είναι ένα πράγμα ανοιχτό, έτσι, ανοίγει η καρδιά σου που το βλέπεις. Και επειδή ανοίγει και η δική μας καρδιά, θα πούμε καλησπέρα. Καλησπέρα. Τώρα 10 και 10. Γεια σας, εδώ είμαστε στο Super Sport FM 94,6. Θα είμαστε παρέα μέχρι τις 12. Πρώτη εκπομπή σήμερα. Να. Μετακομίσαμε, το καταλάβατε, άλλωστε, γιατί ψάχναμε τα συμπράκαλά μας. Θα τα βρούμε όμως. Δεν υπάρχει καμία αγωνία. Ακριβώς. Ρίχτα τώρα. Λοιπόν, στην παρέα μας, στη ρύθμιση των ήχων, ο Γιώργος Κουτρούτσος. Στην οργάνωση παραγωγής Σοφία Μανιάτη. Ναι, τα τηλέφωνα του Super Sport FM 9579 283 4 και 5. SMS έχουμε στο 4400, γράφουμε Super, αφήνουμε κενό. Το μηνυματάκι μας, ωραία και καλά, αποστολή 4400 με χρέωση 85 λεπτά ανά SMS. Το site του σταθμού www.sportfm.gr, sportfm.gr, sportfm δηλαδή. Sport, γιατί ακούτε, μερικοί το γράφουν με ρώστο, όχι, είναι με τάφ στο τέλος. Ναι. Sport FM και με παύλα να το βάλετε θα πιάσει, γενικώς θα πιάσει, μην ανησυχείτε. Όλα θα πάνε καλά. Λοιπόν, και SMS και email έχουμε. Και email έχουμε, βεβαίως. Έχουμε ράμα για 05 papaki.yahoo.gr, ράμα για 05, ramaya05 papaki.yahoo.gr. Και τώρα που πες γι' αυτό, πες τι είναι το ράμα? Το ράμα για επειδή ρωτάει εδώ πέρα ο κόσμος, είναι το τραγούδι που είναι το σήμα αυτής της εκπομπής και θα το ακούτε κάθε βράδυ. Αν ακούτε αυτή την εκπομπή και λίγο μετά τις 10, είναι ένα τραγούδι αγάπης, αλληλεγγύης, ειρήνης, ομόνοιας και συναδέλφων των λαών. Ναι. Μπορούμε να πούμε ότι είναι ένα τραγούδι βιταμίνη. Μπορούμε να πούμε ότι είναι. Ξέρεις τι δεν έχουμε σκεφτεί, ότι ένα τραγούδι θα μπορούσε να βγαίνει σε μπλε χάπι. Μπορεί να κάνει και αυτή τη δουλειά που φαντάζεσαι. Ναι, όχι όμως την άλλη δουλειά που φαντάζεσαι. Δεν ξέρω. Άφηξη μόνο τώρα το λέει. Ποτέ δεν ξέρεις. Μαύρος, δηλαδή, ίσως ήρθε η ώρα να αντικατασταθεί. Και χαμογελαστός, κάτι έχει κάνει πριν φωτογραφία. Αυτό θέλω να πω. Αυτό είναι το ένα και λέω, μήπως εν πάση περιπτώσει πρέπει κάποτε, καθώς ο κόσμος προχωράει, η κοινωνία αλλάζει κτλ. Να αντικατασταθεί ο πάλι ποτέ αγαπημένος Barry White. Όχι να αντικατασταθεί, ρε παιδί μου, τελείως, αλλά λες, φτιάχνεσαι, ξέρω εγώ, παίρνεις την κοπέλα κτλ. Και ό,τι ταινία δεις εν πάση περιπτώσει και έχει περάσει και στη ζωή. Παίζει Barry White, ας πούμε, πριν γίνει. Εντάξει, ποια είναι η πλάκα? Δεν μπορεί να παίξει το ράμα για αυτό. Ο Barry White έχει τη βαθιά ερωτική φωνή που όλοι ξέρουμε. Ο Μαγαρίτης, αλλά ήταν λίγο τεράστιος. Δηλαδή, καμία σχέση με τη φωνή του. Είναι αυτό το κλασικό πρόβλημα που ακούς μια ωραία φωνή, ξέρω εγώ, γυναικεία στο τηλέφωνο και φαντασιώνεσαι και λες πώς να αυτή κτλ. Και βέβαια, ξέρεις, καλύτερα να μην την είχες δει μετά. Ήταν αυτή η περίπτωση του Barry White. Δηλαδή, καλύτερα στα εξώφυλλα να μην είχε τη φάτσα του Barry White. Ήταν λίγο Barry White όμως εδώ που τα λέμε. Πολύ Barry White. Πολύ Barry White. Αλλά καμία σχέση με τον Κιμπαρίδη, έτσι. Μην μπερδευόμαστε. Καμία σχέση, όχι. Το μόνο, ας πούμε, κοινό είναι το White. Καμία άλλη. Κανένας άλλος αισθησιασμός, μπορώ να πω. Τα λύσαμε τα ζητήματά μας, έτσι. Λέμε τώρα. Λέμε ότι τα λύσαμε. Τα λύσαμε, το θέμα ότι είναι εδώ. Είμαστε στο Fight Club, το είπαμε αυτό. Είμαστε στο Fight Club, βεβαίως. Το είπαμε αυτό, αλλά να το λέμε. Μια έτσι μυστήρια λέσχη που ξεκινάει με 2 άτομα, καταλήγει με περισσότερα. Έλα, μην λες, ναι, ήρθε η ώρα να πούμε μερικές αλήθειες εδώ πέρα. Μόνο αλήθειες. Δεν πρέπει εδώ να κάνουμε το μικρό μας μανιφέστο και όλα τα υπόλοιπα. Πρέπει, κυρίες και κύριοι, και θα το κάνουμε. Πριν από αυτό, κυρίες και κύριοι, πρέπει να αποκαλύψω, αν μου επιτρέπεις, ότι εκδεξιών μου, παραδοσιακά εκδεξιών μου, γιατί είναι γνωστός εξτρεμιστής και δεξιός τύπος, ως προς τη θέση που αγωνίζεται βεβαίως,
Κάθεται ένας άνθρωπος ο οποίος σήμερα έστειλε τηλεγράφημα στον Σούνες μετά τις δηλώσεις που έκανε σχετικά με την αναμέτρηση του Νιουκάστλ Ολυμπιακού. Λοιπόν, ο Γιάννης Σαούσης, όταν εν πάση περιπτώσει ο Σούνες έκλεισε τον Ολυμπιακό φαβορί και συνέβη βγήκε ο Σίρερ και λέει πρέπει να πάρουμε το κύπελλο UEFA ή το κύπελλο Αγγλίας, του έστειλε μια φωτογραφία από ένα κύπελλο παγωτό και του είπαν δεν πάρετε το κύπελλο Αγγλίας, το κύπελλο UEFA, για σας θα υπάρχει πάντα ένα κύπελλο παγωτό. Τι σου απάντησε ο παλέμαχος σεβάσμιος γέροντας Άλαν Σίρερ? Μου απάντησε ότι βρήκε την κίνησή μου πάρα πολύ θετική, Ναι. διότι ως γνωστόν στο Νιουκάστλ δεν βλέπουν ήλιο ούτε με το κιάλι, οπότε παγωτό κυπελάκι δεν τους χαλάει καθόλου. Αυτό μου είπε για να είπε δεν μας χαλάει καθόλου. Με κλασική νιουκαστλιανή προφορά. Με κλασική αγαπημένη νιουκαστλιανή. All I know is my ice cream. Ναι. Nobody can take my ice cream away from me. Ναι. Αυτό είπε ακριβώς. Λοιπόν, ένα παγωτό καταρχικό δεν ξέρω αν θα το μοιραστεί με κανέναν. Με τον Τίτους Μπράμπλα, ας πούμε, με τον Λοράν Ρομπέρ, με τον Σεγγίνη και με όλους αυτούς τους αγαπημένους. Αλλά ένα κυπελάκι για τον αρχηγό. Με τον Πάτρικ Κλούιφερτ πιστεύεις δεν πρέπει να το μοιραστεί? Όχι, γιατί. Όχι. Δεν ξέρω, έχω την Όχι, αίσθηση εντάξει, ότι όχι, είναι όχι. φάση δεν δίνει το αγγέλου του νερό αυτό Σίδερο. Οπότε δεν παίζει. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, κυρίες και κύριοι, όλα αυτά δεν έχουν σημασία. Δηλαδή αυτό που έχει σημασία τούτη εδώ τη στιγμή, ακριβώς τούτη εδώ τη στιγμή, είναι να σας πω ποιος κύριος κάθεται και θα κάθεται εξ αριστερών μου σε τούτη εδώ την εκπομπή. Στο άλλο θα έλεγα άκρο, αριστερό εξτρέμ εδώ στο Fight Club. Κυρίες και κύριοι, μπορώ με περισσό θάρρος και αντίστοιχη παρησία να σας πω ότι δίπλα μου κάθεται ένας άνθρωπος από τους αξιότερους εκπροσώπους της κοινωνίας των λέξεων. Της κοινωνίας των λέξεων, οι οποίες φτιάχνουν αυτήν εδώ την εκπομπή. Κυρίες και κύριοι, ένας άνθρωπος που δεν θα δίσταζα ποτέ να το χαρακτηρίσω ακόμα και μέγα μάγιστρο της ρητορίας. Ένας άνθρωπος, κυρίες και κύριοι, που παίρνει τις λέξεις και τις κάνει χρυσάφι. Που παίρνει τα λόγια και με αυτά κάνει θαύματα. Τα κάνει λαμόγια. Όχι, αυτό είναι άλλο. Με αυτά, κυρίες και κύριοι, έχει δημιουργηθεί αυτή εδώ την εκπομπή. Ένας άνθρωπος για τον οποίο θα μπορούσα να πω πολλά, δεν θα το κάνω. Δεν θα το κάνω σήμερα. Δεν θα το κάνω σήμερα. Απλώς θα πω ότι είναι ένας άνθρωπος με τόσο πολύ ταλέντο, κυρίες και κύριοι, που πραγματικά θα μπορούσε να έχει πάρει έτσι, με τις ικανότητες του ρόλο ακόμα και σε μια ταινία, ας πούμε, όπως το όνομα του Ρόδου, μια επική ταινία. Θα κάνω το όνομα ή το Ρόδο? Αλλά σε παρακαλώ πολύ. Άσε με να τελειώσω μια φορά, ρε άνθρωπε. Ναι, αλλά λοιπόν, ναι, μετά, θα διακόψω. Μετά. Θα σου επιτρέψω να με διακόψω αμέσως μετά. Θα μπορούσε λοιπόν, κυρίες και κύριοι, να παίξει στο όνομα του Ρόδου. Αλλά, κυρίες και κύριοι, είναι τόσο καλός κατά βάθος που σε μια ταινία με τόσες πολλές δολοπλοκίες και ίντριγες, σύμφωνα με το σενάριο, θα έχει δολοφονηθεί στο πρώτο τέταρτο. Αυτό όμως και πάλι δεν μειώνει καθόλου την αξία σου. Κώστα Βαϊμάκη, αυτός είσαι και σε ευχαριστούμε μόνο και μόνο γι' αυτό. Εγώ ευχαριστώ, αλλά μπορώ στο όνομα του Ρόδου να κάνω αυτό που αυτομαστιγώνεται, ας πούμε, για να, ξέρεις, να καθαρίσει την ψυχή του κτλ. Αυτό που έχει πάρει το μαστίγιο και κοπανιέται. Είναι αυτό τεράστιο που καταλήγει στο βαρέλι ανάποδα, έτσι. Ας μην είμαι αυτός. Ναι. Δεν υπάρχει ένας που να αυτομαστιγώνεται και να ζει στο τέλος. Περίμενε δηλαδή. Είναι αυτοί, κάτι βλέπω, κάτι Σιήτες. Δηλαδή ένα λεπτό. Ναι. Και είναι και άλλοι στο Μεξικό δηλαδή, που παυρώνονται κτλ. Υποτίθεται ότι αυτομαστιγώνεται για να σώσει την ψυχή του. Ναι. Άμα πεθαίνει στο τέλος, τι να το κάνεις? Δηλαδή και έχεις αυτομαστιγωθεί και έχει γίνει πλάτη σου σαγρέ και πεθαίνει στο τέλος. Δηλαδή είναι ωραίο πράγμα αυτό. Γίνεται σαγρέ. Όχι, γιατί ανεβαίνουν και ποντίκια. Είναι ωραίο πράγμα. Σαγρέ, ναι, να σου το πω και διαφορετικά. Είναι ωραίο πράγμα, ας πούμε, να παίζει μια ταινία 100 άτομα για να ζει στο τέλος Σον Κονερί. Δηλαδή είναι και λίγο αδικία αυτό το πράγμα. Είπαμε Highlander, το έχει παραμπίπ. Ό,τι και να γίνεται, ζει στο τέλος του Σον Κονερί. Δηλαδή πεθαίνει κόσμος στις ταινίες. Πεθαίνουν οι καλοί, οι αγαπητοί, κερδίζει, ξέρω εγώ, τάδε, χάνεται. Ο Σον Κονερί και να γίνει στο τέλος τη βγάζει καθαρή. Ναι, αλλά και ο Christian Slater έζησε εκεί πέρα. Εν πάση περιπτώσει, δεν θα κάνουμε τώρα κινηματογραφική ανάλυση. Εντάξει, ο Christian Slater ήταν το τσέκι του Σον Κονερί. Επ' αυτή την έννοια λοιπόν τον πήρε το εξής. Με την καλή έννοια, ναι. Ήτανε. Να σου πω, δεν είχαμε ποτέ την ευκαιρία να σχολιάσουμε. Αυτό το αγαπημένο κούρεμα ντολμαδάκι σου άρεσε ποτέ? Αυτό το κούρεμα ντολμαδάκι που ήταν πολύ αγάπημενο. Ήταν ντολμαδάκι Παύλα Κατσαρολάκι. Και δεν πάω να καταλάβω γιατί του μοναχού αυτού με τέτοιο κούρεμα του λένε καπουτσίνους και του λένε ντολμαδάκια. Ή του λένε τασάκια. Να είναι, ξέρω εγώ, το τάγμα των τασακίων. Επειδή πάνω, α πούμε, η μόντιμπο φαλάκρα χωρίς είναι σχήμα τασακίου. Τι να πει, έχεις κανένα καπουτσίνο με καμιά πάνω? Να σου πω, μήπως έπαιζε, μήπως τον ζεσταίνανε και γι' αυτό έμεινε το τασάκι? Δηλαδή, μήπως βάζαν πάνω και έπαιζε θερμοκρασία από τον εσωτερικό διαλογισμό? Δηλαδή, φτιάχναν τον καφέ, ήταν κρύος, τον βάζαν πάνω, ζεσθενόταν και έμεινε το τασάκι. Όχι, για να φάβετε το καπελάκι πάνω, το συγκεκριμένο με το συγκεκριμένο μέγεθος. Δεν μπαίνει ακριβώς και κουμπώνει. Εκείνη την εποχή δεν υπήρχαν και τα χριτσκράτς που βάζουν και ξέρεις και πιάνει. Ποια είναι τα χριτσκράτς? Αυτά που είχαν τα ζήτα Ελλάς πολύ παλιά. Αυτά ήταν χριτσκράτς. Σε παρακαλώ πολύ. Ραδιόφωνη, δεν τηλεόραση εδώ πέρα. Κάνουμε με το χριτσκράτς και το ζήτα Ελλάς για να κάνουμε Ζαφυρόπουλο ΑΕΚ. Μάλιστα. Όχι λοιπόν, δεν θα πάμε εκεί.
Λοιπόν. Δεν θα πάμε εκεί. Θα πάμε όμως στον αγώνα του ULEP Cup. Θα πάμε, έχουμε πολλά να πούμε, αλλά τώρα πάμε στον αγώνα του ULEP Cup προημιτελικά. Βεβαίως. Μαρούσι Μακεδονικός. Πάμε να ακούσουμε τον Μάνο Τζάλα να μας πει το τελικό αποτέλεσμα. Εδώ πριν από λίγο τελείωσε ο αγώνα στο κλειστό του Αγίου Θωμά με τον Μακεδονικό να είναι ο μεγάλος νικητής του πρώτου εμφυλίου με το Μαρούσι, επικρατώντας με 89-92 ύστερα από ένα συγκλονιστικό στην εξέλιξή του παιχνίδι. Μακεδονικός ο οποίος είχε για πρώτους σκόρερ τους Μάικλ και Ρήμας με 22 πόντους, ενώ από το Μαρούσι καλύτεροι ήταν οι Μπλάκνοι και Σπανούλης, οι οποίοι πέτυχαν 23 και 17 πόντους αντίστοιχα. Τελικό αποτέλεσμα εδώ από το κλειστό του Αγίου Θωμά, Μαρούσι 89, Μακεδονικός 92. Μάλιστα. Σπουδαία νίκη. Σπουδαία νίκη του Μακεδονικού. Ήταν grande φαβόρι το Μαρούσι και θα έχουμε και πολύ ενδιαφέροντα επαναληπτικό. Εμένα μου κάνει εντύπωση που βάζει περιπτώσει τριαμβεύει ένας Παπαμακάριος. Είναι κακή εποχή για οτιδήποτε έχει να κάνει. Τα έχουμε σκεφτεί πολλές φορές. Με Παπακαλιάτης έχει πάρει τα γνωστά που έχει πάρει. Παπαδόπουλος είναι στον πάγκο, ας πούμε. Και για τον Παπαλουκά έχω καιρό να ακούσω τώρα που τα λέω. Τον Παπαλουκά καιρό, γενικά επειδή είναι κακή περίοδο. Περίμενα ότι ο Παπαμακάριος δεν τα καταφέρει, αλλά να που έκανε την επανάσταση. Μάλλον έχει αυτοκάθαρση. Είναι το πρώτο σημάδι της αυτοκάθαρσης. Ότι η ομάδα του Παπαμακάριου τριαμβεύει. Πιστεύεις δηλαδή? Πιστεύω, τι να κάνω. Πιστεύω στην αυτοκάθαρση. We believe in love power. Αυτό είναι το μόνο που έχω να πω. Δεν έχουμε να πούμε τίποτα άλλο. Μπορούμε να κάνουμε το μικρό μας μανιφέστο εδώ πέρα για αυτόν τον κόσμο ο οποίος μας ακούει και λέει τώρα ποιοι είναι αυτοί οι beat, τι είστε εσείς, τι κάνετε εδώ πέρα, τι θα κάνετε και όλα τα υπόλοιπα. Τι που λέει και όταν βλέπει στον δρόμο κάποιος. Ναι, ακριβώς αυτό το πράγμα. Όταν οδηγάμε, για παράδειγμα. Ωραία, πολύ ωραία, ναι. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, το Fight Club, το οποίο θα είναι εδώ κάθε βράδυ, Δευτέρα Παρασκευή 10 με 12 στον Super Sport FM. Θα λέγαμε ότι είναι μια έτσι, ανεξάρτητη έτσι, ραδιοφωνική παύλα σημειολογική αρχή. Όπου κρίνω μπορώ να σε διακόψω, έτσι. Ναι, βέβαια. Ευχαριστώ. Απλά το ξέρω να μου φύγει η αγωνία. Σου επιτρέπω απριόρι να με διακόψεις όποτε εσύ το κρίνεις. Δεν επιτρέπω να μου κάνεις αυτό που κάνουν στις ειδήσεις. Που λένε, ξέρω εγώ, μπλα μπλα μπλα, πετάγονται 7 και μετά πεταγένεις και λέει, συγγνώμη κύριε, ξέρω εγώ, Ευαγγελάτο, παραδείγματος χάριν. Σε τι κόσμο φέρουμε τα παιδιά μας? Όχι, αυτό είναι μετά. Κύριε Ευαγγελάτο, μετά θα ήθελα να με ρωτήσετε αυτό. Τι πάνε πει θα ήθελα να με ρωτήσετε αυτό? Πες το ρε, μόνο πες το κατευθείαν αυτό. Ναι, σωστό. Μας έφαγε η ευγένεια. Λοιπόν, ανεξάρτητη ραδιοφωνική παύλα σημειολογική αρχή. Από τα βασικά έτσι, θέματα τα οποία καταπιάνεται αυτή εδώ η εκπομπή. Η σημειολογία. Δεν θα είμαστε γατζωμένοι στην επικαιρότητα. Εκτός φυσικά αυτό κρίνεται απαραίτητο, δεν μιλάμε για όλα τα ζωντανά παιχνίδια και όλα τα υπόλοιπα, αλλά για την επικαιρότητα γενικώς της ημέρας. Παίρνουμε αφορμή από την επικαιρότητα και την κάνουμε μαλλιά κουβάρια, να το πω έτσι πάρα πολύ ευγενικά. Γενικώς, βάζω τόσο οι υπόλοιπες έτσι, πώς να τις πούμε, προεκλογικές δεσμεύσεις, ή δεν ξέρω πώς αλλιώς να το πω, προγραμματικές δηλώσεις μάλλον. Δεν θα τηρηθεί καμία. Δεν θα τηρηθεί καμία, απλώς έτσι τώρα να πούμε αυτά τα δύο λογάκια. Ναι, θα λέγα για αρχή, τέλος πάντων, ό,τι είμαστε και ό,τι πρεσβεύουμε θα το καταλάβετε με το πέρασμα των ημερών. Εδώ είμαστε. Δεν το έχουμε καταλάβει ακόμα. Ναι, παρέα θα κάνουμε, θα λέμε αυτό που καταλαβαίνουμε, όπως το καταλαβαίνουμε. Έτσι πάρα πολύ απλά. Που νιώθουμε, γιατί μου αρέσει αυτό που νιώθουμε. Αυτό νομίζω ότι το λέγαμε μετά, ήταν το συγκινητικό κλείσιμο του ημιώρου. Ήταν συγκινητικό κλείσιμο ημιώρου .doc. .gr. Από εκεί και πέρα, τι άλλο να πούμε, δεν θα πούμε τίποτα άλλο παρά μόνο ότι όλοι έτσι πνευματικώς ευλίγιστοι ακροατές είναι καλοδεχούμενοι. Και σωματικός ευλίγιστοι. Και ευλίγιστες ειδικά είναι, για να ξέρεις, να μπορούν να κάνουν δουλειές την ώρα που ακούνε. Δηλαδή, αν κάποιοι είναι ευλίγιστοι και μπορεί να καθαρίσει κατά το κρεβάτι την ώρα που ακούει, από αυτήν είναι, μην τον πάρεις ότι το λέω. Όχι, δεν θα έρθει η ομάδα αριθμικής μαστικής να μας δει, ας πούμε, και να μας δώσει συγχαρητήρια τώρα για αυτό που είπε. Όχι, αλλά μπορεί να έρθει και να τους δώσουμε εμείς συγχαρητήρια. Ναι, αυτό μπορούμε. Για την παρουσία της, ας πούμε, στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Καλύτερο αυτό, έχεις τα δίκια σου. Άλλωστε, μετά από 12 χρόνια μπαλέτο που έκανες, νομίζω μπορείς να πεις κάποια πράγματα στην ομάδα του Ensemble. Μπορώ να πω και δεν θα κρύψω. Δεν θα πω για το πιάνο και τα γαλλικά προς το παρόν, τα αφήνω για αργότερα. Δεν χρειάζεται να πεις αυτά. Για τον μπαλέτο όμως μπορούμε να μιλήσουμε. Ας πούμε. Μπορούμε να μιλήσουμε, όχι εμείς για την ακρίβεια. Μπορούμε να πούμε ότι έχουμε μελετήσει πολύ καλά και ενδεχομένως θα μας χρησιμεύσει αυτό στη διάρκεια της εκπομπής την όλη πορεία του αγαπημένου μας Ρίο Φέρντιναντ στο μπαλέτο. Ναι, γιατί ακούσαμε στη μετάδοση του αγώνα της Manchester με τη Μίλαν τον Αλέξη Πυρόπουλο να μας αποκαλύπτει μια λεπτομέρεια, μια πτυχή, μια άγνωστη πτυχή της ζωής του Ρίο Φέρντιναντ που δεν την ξέραμε και πραγματικά μας συγκίνησε.
σε κάποιο σημείο, όσοι ακούσατε τη μετάδοση, τη τηλεοπτική μετάδοση του αγώνα, θα ακούσατε τον Αλέξη Πυρόπουλο να λέει ότι ο Ρίο Φέρντιναντ, ο οποίος έχει μια πλαστικότητα στις κινήσεις του, η οποία δεν είναι καθόλου τυχαία, καθώς όταν ήταν μικρός έκανε κλασικό χορό και μάλιστα είχε προταθεί για μια υποτροφία μπαλέτου ή κάτι, δεν θυμάμαι την ακριβή. Αν δεν έχει καμία σημασία. Σημασία έχει το μπαλέτο. Δηλαδή σημασία έχει η λέξη Ρίο Φέρντιναντ και μπαλέτο στην ίδια πρόταση. Έτσι. Σημασία έχει να. Δηλαδή, όχι όταν ας πούμε να λέμε ο Ρίο Φέρντιναντ πλάκωσε, ξέρω εγώ, μια σχολή μπαλέτου στο ξύλο. Δεν εννοώ ότι έχει ενδιαφέρον αυτό το πράγμα στην ίδια πρόταση. Ότι ο Ρίο Φέρντιναντ έκανε μπαλέτο. Δηλαδή, έστω να βάλουμε και αυτό το ρήμα. Αυτές τις 4 λέξεις. Σημασία έχει να κλείσουμε τα μάτια και να φανταστούμε, κυρίες και κύριοι, όλοι μαζί. Όχι εσείς που οδηγείτε. Όχι εσείς που οδηγείτε. Μην κλείσετε τα μάτια. Με ανοιχτά μάτια. Οι υπόλοιποι, πάμε άσκηση λοιπόν. Κλείνουμε τα μάτια και ονειρευόμαστε το Ρίο Φέρντιναντ πριν από 15 χρόνια. Με αυτό το μαλλί μπορώ να το φανταστούμε. Με αυτό το μαλλί, με τα κοτσιδάκια ουρίτσα λίγο, ξέρετε αυτό το man μαλλί που έχει το γιο. Το τσαπ μαλλί, εν πάση περιπτώσει. Για να το κλείσουμε εκεί. Ποιος είναι σταλμένο τότε, φαντάζομαι, αλλά έτσι λιγερόκορμο, όπως σήμερα, με το κορμάκι του, με τα παπουτσάκια του, να κάνει αγαπημένα πλιέ και τι άλλα πράγματα, εν πάση περιπτώσει. Stretching, διατάσεις και διάφορες ωραίες πιρουέτες. Δεν τα ξέρω αυτά τα πράγματα. Loop, axel, τι να σου πω τώρα. Και σπαγκάτο, βέβαια. Σπαγκάτα, εμένα οι γνώσεις μου για τον μπαλέτο έφταναν μέχρι το μιζαμπλί. Αλλά κάποια στιγμή το μιζαμπλί δεν είναι στο μπαλέτο, εν πάση περιπτώσει. Ναι, όχι, δεν είναι αλήθεια. Αυτό όμως που ούτε το πεντικιούρ. Νόμιζα ότι όλες αυτές οι γαλλικές λέξεις, εν πάση περιπτώσει, έχουν να κάνουν μπαλέτο. Πιστεύεις ότι ο Ρίο Φέρντιναντ, να κάνουμε υπόθεση εργασίας τώρα. Υπάρχει τόσο ο Ρίο Φέρντιναντ να έγινε άντρας από ένα περιστατικό που του συνέβη εξαιτίας του μπαλέτου, δηλαδή ο Ρίο Φέρντιναντ τελειώνει το μπαλέτο, έτσι. Γυρίζει σπίτι του στο γνωστό μουντό αγγλικό βιομηχανικό τοπίο κτλ. Έχει τελειώσει το μπαλέτο. Είναι δηλαδή σκέφτεται λίγο σαν τον Billy Elliot μια φάση. Όσοι το έχετε δει με το μικρό παιδάκι κτλ. Γυρίζει σπίτι λοιπόν, είναι προβληματισμένος για το μέλλον του κτλ. Κάνει κρύο, βρέχει. Και σε κάποια φάση, καθώς γυρίζει λοιπόν, του την πέφτουν δύο τύποι. Περίμενε, είναι προβληματισμένος γιατί του έχει ξύσει το κορμάκι σε κάποιο σπαγκάτο που έκανε. Ναι, αλλά αυτό δεν είναι. Μην μου χαλάς. Όχι, βάζω λεπτομέρειες στην ιστορία. Ότι για ποιο λόγο, ας πούμε, στεναχωρημένος ο Ρίο Φέρντιναντ, γιατί του πήγε πόντος από το κορμάκι. Ναι, το έφυγε του γλουτού, του έσω προσαγωγού. Λοιπόν, και του την πέφτουν δύο τύποι σε μια γωνία και προσπαθούν να του κλέψουν την τσάντα με τα παπούτσια. Όχι, του λένε άνοιξε την τσάντα για να πάρουν ό,τι έχει μέσα και όπως ανοίγει την τσάντα, ας πούμε, για να τους δώσει το χαρτζιλίκι του ή το κολατσό του, βρίσκουν μέσα τα παπούτσια του μπαλέτου. Ναι. Και τον προσβάρουν πάρα πολύ χυδαία του, τι λένε, ξέρω εγώ, Σίση, Φάγκετ κλπ. Όλα αυτά τα. Και εκεί ο Ρίο Φέρντιναντ αποφασίζει και γίνεται άντρας. Ακριβώς. Έτσι πλακώνει στο ξύλο και όλα τα υπόλοιπα. Ξέρω, μην ξεχνάτε ότι οι ιστορίες σαν και αυτές έχουν γίνει στο παρελθόν. Ο Μάικ Τάισον. Έκανε μπαλέτο. Όχι, δεν έκανε μπαλέτο, αλλά είχε παθολογική αγάπη στα περιστέρια και κάποτε που είδε. Τα περιστέρια. Τι παθολογική. Τα τάιζε, τα τηγάνιζε, τι έκανε, τα πυροβολούσε. Αποδημούσε μαζί τους, μα τι μου λες τώρα. Λοιπόν. Να σου πω πώς αυτή την οποία κατηγορήθηκε για βιασμό την λέγει περιστεράκι μου. Πιτσουνάκι μου. Γούτο μου, κάτι. Για πες λοιπόν. Λοιπόν, και είδε κάποιον μια μέρα, δεν θυμάμαι το, να σκοτώνει ένα περιστέρι, να κυνηγάει ένα περιστέρι, ξέρω, με σφετώνα ή κάτι τέτοιο. Βάζω και το άλλαξε τα φώτα, το σαπάκιασε στο ξύλο. Αυτή ήταν η ιστορία. Θέλω να πω ότι. Περιμένω το ηθικό δίδαγμα ακόμα να ακούσει. Δεν υπάρχει ηθικό δίδαγμα. Το ηθικό δίδαγμα είναι ότι από κάποιες ευγενείς ενασχολήσεις στην εφηβεία σου μπορεί ξαφνικά να βγει το κτήνος από μέσα σου και αυτό το κτήνος μετά να σε ακολουθήσει σε όλη τη ζωή. Γιατί δεν γίνεται ποτέ το ανάποδο. Δηλαδή να είσαι ένα κτήνος, ας πούμε, από γεννησιμιούς σου και να γίνει κάτι στην πορεία που θα σου βγάλει τον τρυφερό σε αυτό. Πότε γίνει αυτό, πάμε. Έχεις ποτέ κανένα κτήνος που να γίνεται άνθρωπος. Λοιπόν, ιστορίες του Bronx. Ιστορίες του Bronx είναι μια κλασική περίπτωση. Δεν για ταινίες. Πραγματικότητα, δηλαδή είναι ταινία του Tyson, δεν είναι πραγματική ιστορία. Ναι, του Bronx. Θα σου πω και εγώ, ξέρω εγώ, τη Ραμόλα. Λοιπόν, θα το σκεφτούμε. Μπορούμε να το σκεφτούμε. Μπορώ να πάρω ένα time out να το σκεφτώ. Ναι, τεχνικό time out. Ένα τεχνικό. Λοιπόν, ήρθε η στιγμή που όλοι περιμένατε. Το στοίχημα εννοώ, έτσι.
Τι δεν θα γδυθείς τώρα? Βάλει το αυτό τραγούδι, γιατί με αυτό το τραγούδι δεν είναι πρέπον. Λοιπόν, πάμε να δούμε το στοίχημα. Έχουμε 3 τελικά στο κουπόνι το σημερινό. Στο 2-11 Κλερμόν Λιόν 1-1, ημίχρονο 0-0. Στο 2-12 Διαρμακύρ Σπορ Γαλατά Σαράι 0-1, ημίχρονο 0-1. Και τελικό στο 2-13 Μπίλεφελτ, ναι, Χάνσα Ροστόκ 1-0 ημίχρονο. Σε εξέλιξη έχουμε τα εξής παιχνίδια. Στο 2-14 Σάλκε Ανόβερο 2-1 και το σκόρ ημιχρόνου. Και από εδώ και κάτω ό,τι ακούσετε είναι πρώτο ημίχρονο. 2-15 Ρος Κάουντι Σεντ Μίρεν 0-1. 2-16 Μπρέτφορντ Σαουθάμπτον 1-1. 2-21 Νορθάμπτον Γέοβιλ 0-1. 2-22 Ρότσντέιλ Γκρίψπι 1-0. 2-23 Γιόρκ Μπαρνέτ 0-0. Με διορθώνεις όπου είναι, άμα είναι Μπάρνετ ας πούμε μου το λες έτσι. 2-24 Όλντεσοτ Έξετερ 1-0. 2-26 Στίβενειτς Μόρκα 0-1. 2-31 Νιμ Νις 2-0. 2-32 Μπλάκμπερν Μπέρνλι 0-0. Και 2-33 Σέφιλ United Arsenal 0-0. Δεν έχουμε ενημέρωση για το 2-25 το Σκάρμπορο Τάμουορθ, γι' αυτό και δεν έχετε ακούσει. Θα δούμε τι θα κάνουμε στην πορεία, θα τα μοντάρουμε τα πράγματα. Και έχουμε διάφορα παιχνίδια που ξεκινάνε αργότερα, όπως π.χ. στις 11 στο 2-34 Μπαρτσελόνα Εσπανιόλ για το τρελό διπλό του 6,25. Ναι. Το τρελό διπλό. Αναβλήθηκε το παιχνίδι αυτό λοιπόν. Μάλιστα. Μας λέει εδώ πέρα η Σοφία Μανιάτη ότι το παιχνιδάκι αυτό έχει αναβληθεί στο 2-25 Σκάρμπορο Τάμουορθ, όχι το Μπαρτσελόνα. Όχι εδώ. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν το παιχνίδι της Μπαρτσελόνα με την Εσπανιόλ στις 11.30 έχουμε στο 2.35 Ατλέτικο Παρανένσε Λιμπερτάδ. Στο 2.36 στις 2.25 το βράδυ Ατλέτικο Τζούνιορ Ολμέδο. Θέλω να τα λέω αυτά τα ονόματα γιατί μου αρέσουν. Ναι, στα αρέσουν όταν με πιάσει χασμουριτό τώρα. Έχεις πιάσει 2.25 το βράδυ και τέτοια. Και στις 4, μη σου πω αυτό, και στις 4 ότι έχουμε στο 2.41 Αλιάνσα Λίμα Καράκας. Μάλιστα. Καράκας. Με τρελό διπλό Καράκας έχω έμπνευση. Λέμε τώρα. Λοιπόν, αν ακούει κανείς μια καυταρόλα καφέ θέλω για το μάτι των 4, γιατί αλλιώς δεν παλεύεται η ιστορία. Λοιπόν, θέλω να συζητήσουμε ένα πολύ σοβαρό θέμα. Παρακαλώ. Για την ιστορία με τον Γκούμα. Ναι. Πρέπει να συζητήσουμε, δηλαδή πρέπει να σοβαρευτούμε επιτέλους και να συζητήσουμε σαν άντρας προς άντρα. Νομίζω ήρθε η ώρα. Αφού μου εξηγήσει γιατί η σοβαρότητα θεωρείται προτέρημα, μπορούμε να συζητήσουμε. Ωραία, λοιπόν. Δεν θα σου το εξηγήσω, το καταλάβεις στην πορεία. Okay. Λοιπόν, κάτω από μια σοβαρή προσέγγιση. Καταρχάς, γιατί λέμε ότι όταν είναι για 8 αγωνιστικές κινδυνεύει με καμπάνα. Έχει να κάνει πάλι με τη γενικότερη κατάσταση στην Εκκλησία. Δεν θέλω να επισέλθω σε τέτοια θέματα. Δεν θέλω να επισέλθω. Δηλαδή, γιατί να μην λέει, ξέρω εγώ, κινδυνεύει με κορνάρισμα. Λέω ρε, με κορνάρισμα. Γιατί είναι καμπάνα. Εγώ 8 αγωνιστικές δεν έχω δεμένο, ξέρω εγώ, σε μια εκκλησία και θα βάλω καμπάνε στα αυτή του για τιμωρία. Δηλαδή, αυτό ας πούμε με 12 αγωνιστικών κινδυνεύει με σήμαντρο, ας πούμε και τέτοια. Ναι, και όταν είναι πιο light, ας πούμε, κινδυνεύει με θυμιατήρι. Ενώ πώς είναι η λογική, γιατί είναι καμπάνα. Τον βάζουν να βαράει τις καμπάνες, ξέρω εγώ, για 8 Κυριακές για τιμωρία. Προφανώς, γιατί όταν την ακούς την τιμωρία θα είναι σαν να ακούει καμπάνα στα αυτιά. Αλλά θα μου πεις, την ίδια ιστορία σου μπορεί να νιώθει και κάποιος ερωτευμένος. Ακούει και αυτός καμπάνες στα αυτιά. Οπότε, εν πάση περιπτώσει, είναι προφανώς ένα από τα αγαπημένα κλισέ. Και πρέπει να πούμε σε τούτο το σημείο ότι αυτή η εκπομπή αγαπάει, λατρεύει τα κλισέ. Τα κλισέ είναι μέρος της παράδοσης τούτου εδώ του τόπου. Έχουν βοηθήσει γενιές και γενιές να μεγαλώσουν και να αναπτυχθούν. Και παρότι θα τα βλέπουμε και από την καλή τους και από την ανάποδη, θα είμαστε εδώ, θα χρησιμοποιούμε, θα σημειολογούμε πάνω τους και θα τα αποδομούμε. Και θα σελγούμε και πάνω τους. Να το λέμε αυτό. Πάμε παρακάτω τώρα. Λοιπόν, για το θέμα του Γκούμα. Πρέπει να συζητήσουμε γιατί το κρατάμε κάποιες μέρες τώρα έτσι και το έχουμε μέσα μας. Θέλουμε να το πούμε. Λοιπόν, δεν ήταν μια ωραία σκηνή αυτή που είδαμε. Όχι. Δηλαδή το να βλέπεις τον τίμιο γίγαντα, το στυλοβάτι, το χαλκέντερο. Πού ξέρεις για παιδά από για το κεμπαρίδι. Τίμιος γιγαντάς είναι μόνο Κρυσίνο, δεν είναι. Μετά τον Κρυσίνο δεν έχει ξαναυπάρξει. Μπορώ να πω και το κεμπαρίδι, γιατί να πεις τον Τζατσένκο, μέχρι τον Τζατσένκο. Ναι, ο Σαμπόνις δεν ήταν τίμιος γιγάντας. Όχι, δεν ήταν τίμιος γιγάντας. Ήταν άτιμος γιγάντας. Όχι, δεν ήταν. Γιατί παίζει μέχρι το 41 του μπάσκετ, είναι άτιμος. Όχι, αλλά ήταν εν πάση περιπτώσει ήταν ο γίγαντας ας πούμε της εργατικής τάξης. Γιατί είχε το μουστάκι. Ο Τζατσένκο λες. Τη εργατική τάξη, όχι ο Σαμπόνις. Όχι, και Σαμπόνις. Όχι, ο Σαμπόνις δεν μπορεί να γίνει τη εργατική τάξη. Πήγε τώρα στην Αμερική και παντελόνια στα δολάρια. Ενώ ο Τσατσέκο, ο τίμιος από τα γκουλάγκ στο γήπεδο, στο παρκέ. Με το μουστάκι, υπόστεγο, ήταν μια τέτοια κατάσταση. Ας γυρίσουμε όμως στο θέμα. Λοιπόν, ας γυρίσουμε. Δεν ήταν ωραίο θέαμα λοιπόν, όπως λέγαμε, η αντίδραση του Γιάννη Γκούμα. Καθόλου. Τι πιστεύεις τον είχε χαλάσει, το γεγονός ότι με την κάρτα αυτή χάνει το παιχνίδι του Πανιόνιο? Δηλαδή ήταν αυτό αρκετό? Όχι βέβαια. Για να τον αναγκάσει? Δεν πρόλαβε να το σκεφτεί αυτό. Σίγουρα το είχε σκεφτεί, δεν μπορεί να το σκεφτεί. Ξέρουν οι παίκτες το όριο καρτών, ξέρουμε πόσες κάρτες ξεκινάνε.
Και καλά, συγγνώμη, δεν κατάλαβα. Σαν παίζει πόκα, ας πούμε. Δεν ξέρεις πόσες κάρτες έχεις πάνω. Όχι, καλά, λοιπόν. Αυτό σου λέω. Δεν ξέρεις πόσες θα αλλάξεις. Το ποδόσφαιρο σαν την πόκα. Όχι πόκα Junior, όχι πόκα, πόκα έτσι μην μπερδευτούμε. Όχι, δεν είναι ακριβώς έτσι, αλλά εν πάση περιπτώσει. Δεν θα το συζητήσουμε τώρα. Αυτό θα το συζητήσουμε κάποτε. Ωραία. Το θέμα είναι ότι δεν δικαιολογείται να έφαγε τέτοια ήττα για την κάρτα. Δεν έπαιζε, ας πούμε, τον Ολυμπιακό την επόμενη αγωνιστική και κρίνονταν το πρωτάθλημα με τον Πανιόνιο. Παίζει, εντάξει. Εντάξει, ναι. Αλλά δικαιολογεί σποξένα. Δεν δικαιολογεί τίποτα και κανένα παιχνίδι, ρε παιδί. Μπράβο. Άρα που καταλήγουμε. Καταλήγουμε σε πολλά πράγματα που θα καταλήξουμε, ρε παιδί μου. Ότι είναι καταρχάς ο Γιάννης Γκούμας είναι ένας άνθρωπος που δεν κάνει τέτοια πράγματα. Αυτό μπορεί να ξεκινήσουμε. Δηλαδή ένας άνθρωπος ο οποίος ποτέ στη ζωή του δεν έχει πάρει τραπή. Και ειδικά τώρα που έχει φύγει ο Σότος και είναι ο Στυλοβάτης, τον περιμένεις κάπως διαφορετικό. Πιστεύεις όμως από την άλλη μεριά ότι θέλει να αναλάβει το ρόλο του Σότου και να γίνει το αλάνι στην άμυνα του Παναθηναϊκού? Δηλαδή να ζητήσει από τον Μαλεζάνη να μαρκάρει τον Τζιοβάνι στον ντέρμπι? Ναι, δεν είναι λίγο αργά στα 30 του όμως για να το κάνει αυτό? Δεν είναι 30 ρε ο Γκουμάς. Πόσο είναι? Πιο λίγο, 28 στα 29 είναι. Όχι, σιγά μην είναι και 22 το πιπίνι. Καλά, 22 δεν είναι. Έλα και 30, το μεγαλώνεις τώρα. Ναι, εντάξει, 30 είναι, πάση περιπτώσει. 30 είναι. Η απάντηση είναι ότι όχι, δεν θα μαρκάρει τον Τζιοβάνι στον ντέρμπι γιατί δεν θα παίζει ο Τζιοβάνι. Αυτό πρέπει να απαντήσει. Όχι ότι είναι αργά και νωρίς κτλ. Γιατί δεν θα παίζει ο Γιωβάνι? Δεν θα παίζει ο Γιωβάνι. Γιατί δεν παίζει ο Γιωβάνι? Αυτό θα χαλαστείς άμα παίζει. Εγώ. Ναι. Εσύ θα χαλαστείς άμα παίζει εγώ. Θα πεις τι τον έβαλε μέσα αυτόν. Καλά. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει. Θα είναι το κύκνιο άσμα το αγόρι μου, μην ανησυχείς. Ωραία. Λοιπόν, ξεκινάμε ότι εν πάση περιπτώσει θα απαράδεκτη ενέργεια. Απ' τη μια. Απ' την άλλη, βεβαίως, είναι ένας άνθρωπος που δεν μας έχει συνηθίσει τέτοια πράγματα και εν πάση περιπτώσει μπορεί να δικαιολογήσουμε σε έναν άνθρωπο να έχει νεύρα μια φορά στη ζωή του, εν πάση περιπτώσει, μια φορά και μοναδική. Ναι, μπορούμε να το δικαιολογήσουμε όμως μπορούμε επίσης να δικαιολογήσουμε τον Κεμπαρίδη γιατί ξεχνάει την κόκκινη κάρτα στα αποδυτήρια όταν βγαίνει στα παιχνίδια. Ναι, μπορούμε να το πούμε αυτό. Το πραγματικά δικαιολόγητο της φάσης είναι ότι είχαμε 2 σπροξήματα του Γκούμα. Δηλαδή όσο και εκτός... γιατί δεν έπεσε με το πρώτο. Δεν έπεσε με το πρώτο και ένα δεύτερο. Ναι, μάλιστα. Δηλαδή κανονικά αν δεν συνερχόταν ας πούμε θα του έκανε tackling. Δηλαδή το τρίτο θα ήταν tackling. Λοιπόν, άκου να σου πω το μυστικό. Ο Γκούμας περνάει έξω από τα αποδυτήρια του από Κεμπαρίδης είναι τουαλέτα. Πάει και του παίρνει την κόκκινη κάρτα και του βάζει δίπλα στην κίτρινη κάρτα ένα υπερατού. Τα θυμάστε υπερατού συγκάτω παίζαμε? Ωραία. Τι να βγάλω και μπαρίζνα στον Γκούμα υπερατού? Σου λέει, θα σας πω, τι θα κάνει? Βγάλε 18 φορές την κίτρινη. Δεν πάω πουθενά. Σωστά. Εντάξει, ναι, οκ. Λοιπόν, το θέμα είναι το εξής. Ότι έκανε αυτό που έκανε, μετάνιωσε, είμαστε σίγουροι το έπηγε και το είπε. Εγώ πιστεύω ότι μετάνιωσε στην πραγματικότητα. Αλλά εφόσον πλέον το βίντεο του αγώνα και γενικά τα βίντεο των αγώνων ή τα βίντεο των αγώνων, για να είμαστε πιο ακριβείς, χρησιμοποιούνται σαν αποδεικτικό στοιχείο και μπορούν να επιφέρουν τιμωρία έστω και κατόπιν εορτής, καλώς μπας περιπτώσει κλήθηκε από τον Εθνικό Δικαστή για τα περαιτέρω, για τα δέοντα, μπας περιπτώσει. Και έτσι πρέπει να γίνεται. No. Δηλαδή εμπρός στον δρόμο που χάραξε ο Ασουνσάο με τον Γκονζάλες. Ναι, όχι. Οι οποίοι δεν τιμωρήθηκαν στον αγώνα και φάγανε μετά τον Μπουγιουρτή 3 αγωνιστικές. Όταν ξέρει ο ποδοσφαιριστής ότι ό,τι και να δει ένα μη δύο διαιτητής, ο βοηθός, ο παρατηρητής ή οποιοδήποτε, άμα ξέρει ότι βάσει του βίντεο μπορεί να το τσιμπήσουν και να έρθει καμπάνα, η γνωστή καμπάνα που λέγαμε στην αρχή, η οποία μπορεί να είναι 3, 4, 5 αγωνιστικές, αν είναι αρχηγός 8, αν είναι υπότροπος 18, αν είναι επίτροπος 28 και ούτω καθεξής, ίσως το σκεφτεί λίγο καλύτερα. Δηλαδή, στα πλαίσια που συζητάμε, ότι μόνο αν υπάρχουν φυλακίσεις άτακτων οπαδών που κάνουν σαχλαμάρες στα γήπεδα μπορεί να υπάρξει λύση. Με την ίδια λογική, αν υπάρχουν τιμωρίες άτακτων παιχτών που δεν τους πιάνουν οι διαιτητές, δηλαδή που χτυπάνε μουλοχτά από πίσω, ξέρεις, κλωτσάνε, κάνουν κτλ. Ίσως μόνο τότε να είναι και η πραγματική λύση του προβλήματος. Ναι, αλλά τότε εντάξει, θα το κάνουμε. Είναι πάρα το θέμα του να μην ξεφύγει και να πάει στο άλλο άκρο της υπερβολής. Θέμα ότι γενικώς η φυσική επαφή με κακή πρόθεση, εν πάση περιπτώσει, όπως του Γκούμα το διαιτητή ή τον Γκονζάλες με τον Ασουνσάο, καλό είναι να τιμωρείται. Ναι. Αλλά ξέρεις, φτιάχνουμε ουσιαστικά και ένα παρακύκλωμα, έτσι, όπου θα παρακολουθούμε από τη μία πλευρά, γιατί το έχουμε και μέσα μας, είμαστε και λίγο, είναι και λίγο άρρωστοι, εν πάση περιπτώσει, έτσι, λίγο διαστραμμένοι μάλλον η ψυχοσύνθεσή μας, όπου θα παρακολουθούμε από τη μία τις φάσεις που γίνονται, και από την άλλη ως τρομεροί Ελληνάρες θα βλέπουμε και τι γίνεται δεξιά και αριστερά, ποιος παίκτης μπορεί να κλώτσισε και αυτά, και θα απαιτούμε μετά λαϊκά και μαζικά να έρθουν τα βίντεο για να τιμωρούνται οι παίκτες. Δεν το κάνουμε, το κάνουμε κάμερες. Ναι, εντάξει. Θέλω να πω, δεν είναι και τίποτα περίεργο να βλέπεις το βίντεο μετά το αγώνα. Δηλαδή, αν έχει πέσει κλωτσιά εκτός φάσης, γιατί να μην τιμωρηθεί? Δεν καταλαβαίνω το γιατί να μην τιμωρηθεί. Να τιμωρηθεί και να παρατιμωρηθεί. Να. Δηλαδή είναι μαγιά, δεν το λέω για το κομμάτι, αλλά το λέω για διάφορους άλλους, ειδικά για σεσημασμένους τύπους οι οποίοι το κάνουν συχνά πυκνά. Είναι μαγιά να πηγαίνεις να χτυπάς εκτός φάσης κάποιον όταν ξέρεις δεν σε βλέπει κανείς? Εντάξει, όχι, αλλά είναι σύνηθες φαινόμενο από την άλλη. Να γίνει ασύνηθες, δηλαδή. Τι θα πει είναι σύνηθες? Εγώ μαζί σου είμαι.
Εγώ μαζί σου. Εγώ προσπαθώ να το δω πρακτικά. Εάν βγαίνει, δεν βγαίνει. Εν πάση περιπτώσει, θα το λύσουμε αυτό το θέμα. Και όσο επίσης για να τελειώσουμε και το θέμα με τον Κεμπαρίδη, γιατί κάνει τρομερή εντύπωση για ένα παιχνίδι το οποίο δεν έχει, ας πούμε, φάσεις, δεν έχει αμφισβητούμενες φάσεις και δεν έχει και, αν θες, δεν είναι κανένα ντέρμπι. Ναι. Ότι κατάφερε να κάνει 3-4 χοντρά λάθη σε αυτό το παιχνίδι είναι κατόρθωμα. Ναι. Δηλαδή ότι δεν απέβαλε το Μάριτς, ότι δεν απέβαλε τον Κούμα, ότι δεν έδωσε πέναλτι και όλα αυτά τα πράγματα. Δηλαδή είναι κατόρθωμα. Δηλαδή θέλει ταλέντο για να τα κάνει όλα αυτά τα πράγματα σε έναν αγώνα Παναθηναϊκού Κέρκυρας. Με κάθε σεβασμό στην Κέρκυρα το λέω, δεν υποτιμώ την Κέρκυρα. Αλλά παίζει, εν πάση περιπτώσει, ο εκ των πρώτων της βαθμολογίας με ένα εκ των τελευταίων και καταφέρει να κάνει, ας πούμε, 3-4 χοντρά λάθη. Έτσι, και θέλω να σου πω και κάτι άλλο για αυτό το παιχνίδι. Θα σου το πω όμως, αφού πάμε να ακούσουμε το τελικό αποτέλεσμα, το αγώνα του ΠΑΟΚ με τη Λιέ του Βοζρίτας, ο οποίος ολοκληρώθηκε πριν από λίγο, ακούμε τον Αχιλλέα Καραλή. Καλησπέρα και πάλι από το κλειστό γυμναστήριο της Πηλαίας. Τελείωσε το παιχνίδι. Ο ΠΑΟΚ είναι ο νικητής της συνάντησης με τη Λιέ του Βοζρίτας. 74-71 τελικό αποτέλεσμα. Δεν πήρε όμως την διαφορά Ισπανίας. Αυτά από την Θεσσαλονίκη. Καλό σας βράδυ. Ευχαριστήσουμε τον Αχιλλέα Καραλή. 74-71. Νίκη λοιπόν με 3 πόντους για τον ΠΑΟΚ. Να σου πω, επειδή είναι πρώτη του μήνα σήμερα, να πω ένα ωραίο ανέκδοτο. Τι για πες? Ο Σαμαρτιάν θα παίξει. Θα παίξει αυτή την εποχή έτσι. Οπότε έχεις ένα βάτζο 3 μηνών μπροστά. Όχι, θα είναι στην αποστολή του Πανιόνιο. Να σου πω και το άλλο με τον Τωτό. Θα είναι σαν να μπαίνει άνοιξη έτσι. Το ξέρω κι αυτό. Όταν μπει ο Σαμαρτιάν θα είναι σαν να μπαίνει άνοιξη, κυρίες και κύριοι. Θα είναι ουρανού κατά άνοιξη. Θα είναι σαν να μπαίνει άνοιξη στα ξαφνικά. Και δεν κάνω την κορώνα γιατί θα πέσω. Όχι, να την κάνει. Όχι, δεν την κάνω. Δεν την κάνω. Λοιπόν, ακούσαμε εδώ στο. Μάλλον βλέπω στο αθλητικό ερωτήριο που μπροστά μου ότι στον αγώνα του Πανιόνιο ο Σαμαρτιάν μέχρι που χτυπάει και θέση βασικού. Βέβαια το χτυπάει και θέση βασικού ο Σαμαρτιάν. Μπορώ να πει εγώ χτυπάω θέση βασικού, αχ πονάω. Εγώ χτύπησα. Θα του πω τι χτύπησε, να πει θέση βασικού. Και δεν μπορώ να παίξω. Έξω 2 εβδομάδες. Ναι, ένα τέτοιο πράγμα. Δηλαδή, ξέρω εγώ, αν χτυπήσει το τηλέφωνο, Σαμαρτιάν μπορεί να αποκλειστεί από 18. Θα του πω γιατί χτύπησε το τηλέφωνο. Οτιδήποτε έχει να κάνει με το θέμα χτυπάω, ξέρω, χτυπιέμαι. Είναι για τον Σαμαρτιάν το παίρνει μετρητή. Ή μπορεί να είναι έτοιμοι ρε παιδί μου να έχουν τακτική και να πει ο Μαλεζάνη, εν πάση περιπτώσει, να είναι ο Σαμαρτιάν να κάθεται έξω. Γιατί Λουσιάν δεν χτυπάσει ένα καφεδάκι από την καντίνα πριν ξεκινήσουμε. Κάτω θα σοριαστεί κατευθείαν. Ή αν του φιδέσει εγώ κάποιο παράγγελμα για και μόλις χτυπήσω τα χέρια μου, α πούμε, θα αρχίσετε να τρέχετε, με το χτυπήσει τα χέρια σου να πέσει κάτω. Έτσι. Ή τα παίρνει λίγο στραβά, δεν ξέρω, ίσως γιατί δεν έχει μάθει ακόμα καλά τα ελληνικά. Όχι, ίσως γιατί αυτός είναι ο Λουσιάν Ιουλιάν. Και γι' αυτό τον αγαπάμε. Ναι, τον αγαπάμε για αυτό το πράγμα. Γιατί είναι λίγο ευπαθής, είναι λίγο ευαίσθητος, να το πω. Είναι λίγο Λουτσιάν Ιουλιάν. Ναι. Και εκεί νομίζω ότι πρέπει να το κλείσουμε, πρέπει να το αφήσουμε. Δεν μπορούμε να πούμε τίποτα περισσότερο. Πάση περιπτώσει. Λοιπόν, αυτό που ήθελα να σου πω για να ολοκληρώσουμε το παιχνίδι είναι ότι του Παναθηναϊκού και Κέρκυρα. Ναι. Ότι είχαμε ένα οξύμορο. Βγαίνει ο κύριος Φυρός, ο προπονητής Κέρκυρας, μετά το παιχνίδι και λέει: δεν μπορώ να καταλάβω γιατί οι παίκτες μου γυρίσανε και παίξαν 90 λεπτά πίσω κτλ. Γιατί ήμασταν πολύ κλεισμένοι. Και βγαίνει ο Τότης Φυλακούρης, καπακωτά, και λέει: εγώ το χάρηκα που η Κέρκυρα ήρθε και παίξε ανοιχτά και παίξε την μπάλα της. Λοιπόν, τι από τα δύο ισχύει? Ότι. Δηλαδή, συγγνώμη, αποκλείσει τον πάγκο να έχει μια τηλεόραση και να βλέπει, ας πούμε, κάτι άλλο. Ο Τότης ή ο Φυρός? Είπα όνομα. Εγώ το λέω φλου. Λοιπόν, στον πάγκο να έχει μια τηλεόραση. Βάλε τώρα σε ποιο πάγκο, πόσο νητσών τηλεόραση και ποιος βλέπει και τι. Εντάξει, αυτό δηλαδή, αποκλείσει κάποιος να παίζει με Pro Evolution και 4 στον πάγκο και να ανοίγεται, να κάνει ευκαιρίες και λοιπά, να γίνεται ένας πανικός. Ή να τον Μαλεζάνη και να βλέπει Πάρμα. Να πες στον Τότη, τι ωραία που παίξανε τα παιδιά, ανοιχτά και ωραία, και να εννοούσε την Πάρμα. Εντάξει, αυτό παίζει. Να βλέπεις εγώ το Στουτγκάρδι Πάρμα που με 10 παίχτες η Πάρμα έβαλε 2 γκολ στην παράταση και πέρασε. Να. Και να έβρε βόρε μπράβο. Εντάξει, ναι. Επίσης θέλω να καταγγείλω, γιατί πρέπει να ξεκινήσω μήνες με καταγγελία, ότι το φάουλ του συγκεκριμένου του Γκούμα που έφερε όλο τον υπόλοιπο τσαμπουκά έγινε πάνω στον Ντεμπά Νιρέν. Στον Νιρέν Ντέμπα για την άκρη. Με συγχωρώ, είναι ειρηνικοί όλοι. Και εδώ, κυρίες και κύριοι, ανοίγει το μεγάλο θέμα. Πραγματικά ανοίγει το μεγάλο θέμα. Εδώ ανοίγει το μεγάλο θέμα. Διότι πρέπει να αναρωτηθούμε, είναι αυτή η εκδίκηση του Νιρέν Ντέμπα για την εκδίωξη του Παναθηναϊκού? Ή μήπως είναι η εκδίκηση του Γιάννη Γκούμα? Δεν είναι εύκολο. Και μήπως ο Νιρέν Ντέμπα μπήκε στο γήπεδο με διατεταγμένη υπηρεσία και αποστολή να πάρει την κίτρινη κάρτα από τον Γιάννη τον Γκούμα σε τελική ανάλυση? Για να το σκεφτούμε λίγο. Γιατί ο Νιρέν Ντέμπα. Μήπως ο Νιρέν Ντέμπα είναι ο Βαβίλης του ποδοσφαιρού? Σε παρακαλώ. Μήπως είναι πράκτορας? Σε παρακαλώ. Δεν ξέρω. Τώρα, άμα δεν βρει επιστολές και τέτοια, εγώ δεν μπορώ να πω τέτοια πράγματα. Επιστολές στον Νιρέν τον Ντέμπα.
Εντάξει, απλώς πρέπει να διατηρήσουμε την επιφύλαξή μας για τον Ιρένο Ντέμπα, έτσι, και μας επιτρέπεται να το λέμε με 2 άρθρα μπροστά, έτσι λίγοι είναι οι παίκτες. Έχει κερδίσει το δικαίωμα να το λέμε με 2 άρθρα. Το έχει κερδίσει βεβαίως. Λοιπόν, ήταν, θα έλεγα, περισσότερο κοντά στο Γιάννη τον Κούμα και δεν θέλω να πω τίποτα περισσότερο με αυτό κατά τη διάρκεια του μάτς, παρά κοντά στις φάσεις που δημιουργούσε η ομάδα του. Πραγματικά. Έτσι. Γι' αυτό και έξυπνα ποιόν ο προπονητής του Παναθηναϊκού έριξε τον Γιάννη Κούμα προς το κέντρο. Ακριβώς. Ώστε σου λέει να είναι εκεί ο Ιρένο Ντέμπα, να μην κινδυνεύουμε και στην περιοχή. Αυτή ήταν η ιστορία. Πάρα πολύ. Αυτή ήταν η ιστορία και έτσι είναι. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν. Το κλείσαμε το θέμα αυτό. Ναι, το κλείσαμε τελείως. Μην το κουράσουμε και πάρα πολύ. Ωραία. Αυτή είναι η ιστορία αυτή. Η αλήθεια τώρα είναι κυπελάκι αύριο. Ναι. Έχεις τίποτα? Όχι τίποτα σιγουράκια για τέτοια. Έχω τα νεύρα μου από 8 χρονών. Τι να έχω δηλαδή για το κυπελάκι? Πιστεύεις ότι ο Θέλος με Μεδρινόλη, Γάρα και τα άλλα τα παιδιά θα κάνει το διπλό στην Καστοριά? Κοίτα να σου πω, επειδή διάβασα τον Εσπρέσο το μεσημέρι, γιατί δεν είχα ελληνικό, μου είχε τελειώσει και διάβαζα το διπλό Εσπρέσο, δεν θα γίνει αγώνας. Οπα. Θα έχει λόγω καιρικών συνθηκών. Έχω μια αυτή. Ας τρώσουμε με γούνες κάτω. Τι κάνουμε δηλαδή εκεί πάνω? Έχουμε ράματα και για τη γούνα σας, κυρίες και κύριοι. Έχουμε ράματα και για τη γούνα σας. Μάλιστα. Όχι, ο καιρός είναι ζώρικος. Ναι, είναι πολύ ζώρικος. Για κάποιο λόγο, δεν ξέρω γιατί, τώρα δεν ξέρω πώς θα είναι η δεκάδα του Ολυμπιακού. Ναι. Το ματσάκι θα είναι δύσκολο. Ναι. Εκεί. Δεν θα είναι δύσκολο. Επειδή ακούω ότι διάφοροι μείναν να ξεκουραστούν κτλ. Θα είναι δύσκολο. Να. Ναι, δηλαδή η Καστοριά ζει αυτό το παιχνίδι τώρα, κακά τα ψέματα. Προφανώς. Και πολύ καλά κάνει και έτσι πρέπει να γίνεται μάλλον σε όλα αυτά τα παιχνίδια. Δεν ξέρω ποιοι θα είναι βέβαια στην δεκάδα. Έτσι μπορεί να επιλέξει ένα σχήμα με λίγα πρόσωπα τέτοιου πρωτοεμφανιζόμενους, με λίγους. Να βάλει 2-3 όπως έβαλε το Φιλιππάκο, να βάλει και τον Τακόλη στο αρχικό σχήμα, και τον Ταραλίδη λέμε π.χ. Άντε επιτέλους, άντε να γιάσει το στόμα σου, να κάνει το σουτάκι να φύγει στη λίμνη μπάλα, να το απολαύσουμε όλοι, επιτέλους το παιδί. Μαζεύει τόση ενέργεια μέσα του, το παλικάρι. Μα το βλέπεις, κάθε φορά μπαίνει μέσα με αυτή τη διάθεση. Ναι. Να βρω την μπάλα να δεις τι έχει να γίνει. Να τη βρω στρωμένη μπροστά μου. Της Πέψη παλιά με τον Ρομπέρτο Κάρλος που είχε θα σουτάρω. Μπράβο. Που τρέμαν τα παιδάκια στο τείχος κτλ. Τώρα πες διαφήμιση. Ναι. Την έχεις δει εκείνη τη διαφήμιση? Που είναι η τύπισσα που φοράει το μποξεράκι. Δεν θέλω να μιλήσω για αυτή τη διαφήμιση. Γιατί δεν θες να μιλήσεις? Είναι εκνευριστική. Δηλαδή έχει αποτύχει τελείως ο διαφημιστής σε αυτό που θέλει να περάσει. Για πες. Λοιπόν, μιλάμε για διαφήμιση, δεν το λέω για λόγους ότι ποιο προϊόν είναι. Ένα σαμπουάν, εν πάση περιπτώσει, που ας πούμε είναι μόνο για άντρες, έτσι. Να. Λέει ο τύπος λοιπόν, βγαίνει ο παιδαράς στην αρχή, ας πούμε, ο ωραίος, ο περιποιημένος, ξυρισμένος κλπ. Και η κοπέλα του, ας πούμε, η γυναίκα του είναι στο πίσω πλάνο. Και λέει, ξέρω εγώ, που μου παίρνει τα μποξεράκια μου, τη δείχνει αυτή με το μποξεράκι να αλυχνίζεται, ξέρω εγώ, την πετσέτα μου, τον μπουρνούζι μου, ξέρω εγώ, το ένα μου, το πουκάμισό μου, διάφορα φορέ αυτή. Και τι λέει ο ξεστηλισμένος άντρας? Τι λέει? Παίρνει μέχρι και το παπάκι μου. Έλεος. Δηλαδή βγαίνει αυτό να διαφημίσει ένα σαμπουάν, ας πούμε, το οποίο είναι το μοναδικό που δεν παίρνει η γυναίκα. Άρα είναι καθαρά αντρικό, άρα είναι πολύ μάτσο, ξέρεις το τέτοιο. Ένα σαμπουάν μυρίζει βαρβατήλα με άλλα λόγια. Και προσπαθεί να μας πείσει λέγοντας ότι ευτυχώς ότι η καλή του παίρνει ακόμα και το παπάκι του. Δηλαδή αυτός όπως πάει στο μπάνιο και παίρνει μαζί το παπάκι του. Κυρίες και κύριοι, πού οδηγούμαστε? Υπάρχει ειδική ενότητα μετροσέξουαλ διαφημίσεων και δεν το έχουμε πάρει χαμπάρι. Σε τι μπανιέρα θα φέρουμε τα παιδιά μας, Νίκο Τσαμτσίκα? Δεν ξέρω, Νίκο Ευαγγελάτη. Με συγχωρείς κιόλας, παίρνει το παπάκι του. Δεν ξέρω. Και με τι θα παίζουν πλέον στην μπανιέρα τα παιδιά μας, ακόμα και αυτό έχω αρχίσει να ρωτιέμαι. Άμα μας παίρνουν τα παπάκια οι γυναίκες. Άμα τα παπάκια οι γυναίκες, τι θα μείνει? Έλαντε. Έλεος δηλαδή πια με αυτή την ιστορία. Με το παπάκι. Μα το παπάκιμα είναι δυνατόν τώρα? Είναι ωραία πράγματα αυτά. Και σου λέω ρε παιδί μου, να παίρνει ξέρω εγώ το μποξεράκι του, λες είναι και λίγο αισθησιακό κτλ. Να παίρνει το πουκάμισό του το λευκό, ξέρω εγώ, και να το φοράει και τίποτα από μέσα, είναι ωραίο. Σαν έτσι, εικόνα, σαν. Βάσει το αίσθηση είναι ωραίο. Να. Το ξέρω το μπουρνούζι, οτιδήποτε άλλο να παίρνει, ξέρω εγώ. Το αυτοκίνητό του, πες ακόμα και αυτό τέλος πάντων και το αυτοκίνητο δεν δανείζεται, λες πάει στην ευχή. Μα το παπάκι του. Δεν έχω τίποτα άλλο να πω. Και αυτή είναι αχόρτα και όλα πέρα, πάρει και το παπάκι. Δεν τη φτάνουν που του έχει πάρει τη μισή του λάπα, α πούμε, πάρει και το παπάκι. Δεν ξέρεις τώρα. Αφού τις ξέρεις, μη δει πράγμα, αμέσως ζηλεύει. Αμέσως ζηλεύει. Όχι, τι έτσι δεν είναι? Όχι. Είναι ή δεν είναι? Να τα λέμε αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, βάση περιπτώσει, εντάξει, ας το ξεπεράσουμε αυτό. Να μην το ξεχάσω και να μην το ξεχάσω στην αρχή της εκπομπής. Όσοι τυχόν από εσάς θέλετε να μάθετε μερικά περισσότερα πράγματα βέβαια. για την εκπομπή, για να το ξεχάσουν, μπορείτε να το κάνετε
μέσω ίντερνετ. Λοιπόν, στη διεύθυνση χωρίς W μπροστά, Μανούσακας, όπως το ακούτε δηλαδή, με κάπα, manousakas.tripod, όπως τρίποδο.com, χωρίς W λοιπόν μπροστά, manousakas.tripod.com. Το Μανούσακας με OU, έτσι, να το πούμε, έτσι, ναι. να κάνουμε ένα πρώτο spelling. Θα δείτε το site ενός φίλου μας από την Κρήτη, που το έχει δημιουργήσει εδώ και λίγο καιρό. Το Fight Club είναι 3,5 χρόνια στον αέρα. Το δημιούργησε έτσι με δική του πρωτοβουλία κτλ. Και έχει μέσα πάρα πολλά πράγματα για την εκπομπή. Τι είναι, τι κάνουμε για αυτά και διάφορα κωδικοποιημένα πράγματα, τα οποία θα έλεγα ότι αν μη τι άλλο είναι χρήσιμα και θα αποδειχθούν χρήσιμα στην πορεία. Fight Club, ελληνικό λεξικό, ναι, βιογραφικά, Σαρδάμ, διαλόγους εκπομπής, έτσι πολλά και διάφορα. Έχει κάτσει και έχει κάνει πολύ σκληρή δουλειά. Να, πραγματικά. Και συστηματική δουλειά. Και ανανεώνεται αυτό. Ακριβώς. Μπορείς κάθε μέρα να βρεις κάτι καινούργιο, έχει πολλά πράγματα. Το Fight Club, ελληνικό λεξικό θα είναι χρήσιμο. Είναι χρήσιμο πραγματικά. Θα είναι χρήσιμο. Έτσι, δεν έχουμε βεβαίως πει ακόμα, αλλά θα αποδειχθεί χρήσιμο. Μπορεί να έχουμε πει και να μην το έχουμε καταλάβει. Ναι. Γιατί αυτά τα πράγματα φεύγουν λίγο αυθόρμητα. Εξωτερικά, δεν ξέρω τώρα, ο αυθορμητισμός πιστεύεις ότι είναι αρετή? Και αν είναι αρετή, είναι εν πάση περιπτώσει λιγάκι υπερτιμημένος? Τι να σου πω τώρα, δεν ξέρω. Σου βάζω δύσκολα. Για πες στοίχημα! Λοιπόν, να δούμε όλους τους αγώνες που είναι σε εξέλιξη. Έχουμε και κάποιες αλλαγές. Ένα πήγα τον αυθορμητισμό, ξανά πήγα το στοίχημα. Να πω τα τελικά ή να πω τα εν εξελίξη? Από τα εν εξελίξη λοιπόν. Λοιπόν, στο 2-14 το παιχνίδι της Άλκη Ανόβερ έχει γίνει 3-1. 2-15 Ross County St. Mirren 0-1. 2-16 Bradford Southampton 1-1. 2-21 Northampton Yeovil 0-1. 2-22 Rochdale Grimsby 1-0. 2-23 York Barnet 1-0, 2-24 Aldershot Exeter 1-0, το 2-25 έχει αναβληθεί όπως είπαμε το Scarborough Tamworth, 2-26 Stevenage Morecambe 0-1, 2-31 Nim Nice 2-0, 2-32 Blackburn Burnley 1-1 και 2-33 Sheffield United Arsenal 0-0 και το κρατάμε αυτό το τελευταίο. Να έχω πιστεύω ότι τους χαλάει τους μικρούς πουρκουάδες που είναι ακόμα στο 0-0 το μάτς. Πιστεύεις ότι έχουν αρχίσει να ανησυχούν τα μικρά τρυφερά γαλάκια? Είναι παραληπτικός έτσι του 1-1. Βεβαίως. Εκείνο του 1-1 που πόνεσε λιγάκι. Με εκείνο το πέναλτι στο 90 λέμε. Για εκείνο το 1-1. Που έτσουξε λιγάκι. Με εκείνο το 1-1 που είχε ακυρωθεί το γκολ. Σαν να βγαίνεις από τη θάλασσα και να πέφτεις κάτω στο χώμα. Στην άμμο εν πάση περιπτώσει και να πονάει και να τρίβεσαι και να πονάει. Λοιπόν, εκείνο το 1-1 που ήρθε με ακυρωθέν γκολ του Ashley Cole. Έτσι. Που έτσουξε ακόμα περισσότερο δηλαδή. Γιατί το πανηγύρισαν όλοι μαζί. Δηλαδή έσκασε το χιλάκι του τρυφερού Αλσατού Αρσέν Βενγκέρ. Αλλά όχι, δεν μέτρησε τον γκολ. Όχι. Ήταν offside, όχι. Και όχι μόνο αυτό, κύριε Σικέρη. Το πέναλτι στο 90 έδωσε την ευκαιρία στην ιστορική και αγαπημένη Sheffield να μπορέσει να διεκδικήσει την πρόκρισή της σε επαναληπτικό αγώνα στην έδρα της. Ποιος Έλληνας έπαιζε εκεί? Sheffield. Ναι. Δόνης. Όχι. Γεωργιάδης. Ο Μπορμπόκης. Σωστά. Μήπως είχε πάει και ο Δέλλας? Γιώργος, Ντούσπουαν. Τι? Ο Δέλλας είχε πάει εκεί. Στη Sheffield. Ναι. Αλλά United Wednesday ήταν. Τώρα να το πούμε αύριο που θα είναι Τετάρτη και θα κολλάει με την ομάδα. Αν είναι United και μετά το πούμε. Άμα είναι United θα τυχήσαμε. Τι να σου πω τώρα και εσύ πια. Αν είχε πάει ο Μπορμπόκης, ξέρω σίγουρα ότι τον είχε βρει εκεί, είχαν παίξει παίκτες. Άρα είναι ίδια. Είναι ίδια. Δηλαδή γιατί θυμάμαι, έχω δει μια συνέντευξη βασικός που το λέγει ο Τραγιανός. Εν πάση περιπτώσει, αυτό μας είναι μήπως και κάνει τη μεγάλη έκπληξη και αποκλείσει τα μικρά μπορκουαδάκια. Και επειδή όπως λένε και σωστά λένε όμορφα και αγαπημένα ότι το FA Cup είναι ο θεσμός των εκπλήξεων και η Chelsea είναι έξω. Κοίτα να σου πω, για μένα έκπληξη θα είναι να περάσει η Arsenal, αν το πας έτσι. Δηλαδή, αν περάσει η Arsenal θα είναι η έκπληξη. Διότι είναι μια ομάδα η οποία δυστυχώς στο γονίδιό τους έχουν μέσα την ήττα. Να, αλήθεια είναι αυτό. Έτσι, λυπούμαστε αν πικραίνουμε κάποιους φίλους της Arsenal που τυχόν ακούνε, αλλά αυτή η ομάδα είναι μια καταπληκτική ομάδα πλασμένη για να βγαίνει από δεύτερη και κάτω. Και μην απαντήσετε τώρα ότι ναι, αλλά πήρε πρωτάθλημα τότε και έκανε αυτό κτλ. Διότι η ευρωπαϊκή της καριέρα όλα αυτά τα χρόνια αποδεικνύει και καταδεικνύει το γονίδιο της ήττας που υπάρχει. Και να μιλήσουμε κυρίως για τη μετά Αρσέν Βενγκέρ εποχή, έτσι. Κυρίως διεθνώς. Εδώ που τα λέμε έτσι. 2 πρωταθληματάκια σε 8 χρόνια με τα χρήματα που είχε δεν είναι και πάρα πολλά. Είναι πραγματικότητα. Θα πούμε ότι υπάρχει πολλά για μια πρόκριση στους 8. Και 2 προκρίσεις μέχρι τους 8. Μέχρι τους 8. Βαλένθια και Τσέλσι στείλανε τα μικρά γαλάκια σπίτι τους. Τώρα θα πούμε πολλά για την Arsenal. Και η Bayern πιθανότατα τώρα. Και η Bayern τώρα. Να κάνει την ίδια δουλειά. Μα προφανώς. Βεβαίως εντάξει, τώρα τα μάζεψε λιγάκι ο Wenger σε αυτό το μάτς. Διότι γράφανε όλες οι εφημερίδες στην Αγγλία ότι ήταν η χειρότερη εμφάνιση της Arsenal σε εκτός έδρας αγώνα στο Champions League. Και βγήκε ο Wenger και σε αυτή τη φάση σωστά
τοποθετούμενος. Ας είναι κάτσε το footsteps. Λοιπόν, ο Βαγγέλη που άκουσε τα βήματα του Πιζάρο, ναι, που έσπρωξε τα δυο παστελάκια. Δεν το άκουσε ο Λέμαν όμως, γιατί λόγω ηλικίας έχει φαρικορία. Δηλαδή αυτό είναι το πρόβλημα. Κυρίες και κύριοι, το ακουστικό του Γιάννη Λέμαν δεν ήταν στη θέση του εκείνη τη στιγμή. Έχουμε να πούμε πολλά, ναι, και για το μικρό αγαπημένο Γερμανό κουμπαρά, αλλά όλα αυτά θα γίνουν στην ώρα του. Λοιπόν, βγήκε λοιπόν σωστά ο Βενγκέρ, και η λέξη σωστά και Βενγκέρ είναι δύο λέξεις που δεν θα τις ξανακούσετε. Ναι, στην ίδια πρόταση. Και είπε, μα πώς είναι δυνατόν. Εκτός αν είναι σωστά απολύθηκε ο Βενγκέρ. Ναι. Δηλαδή αυτό είναι μια περίπτωση που οι δύο λέξεις μπορεί να υπάρχουν στην ίδια πρόταση. Πραγματικά, ναι, πραγματικά. Λοιπόν, και βγήκε και είπε ότι μα τι θέλουν εν πάση περιπτώσει οι Άγγλοι εδώ πέρα, τι νομίζουν ότι είναι και ποιες νομίζουν ότι είναι οι αγγλικές ομάδες. Πρέπει να κερδίζουμε την Bayern που έχει πάρει τόσα κύπρα πρωταθλητών και είναι η ομάδα με αυτή την ιστορία. Λοιπόν, ξέρεις τι τον έσωσε το Βενγκέρ? Τι τον έσωσε? Τον έσωσε ότι ο αγαπημένος Ζωζέ Μουρίνιο κατάφερε να κλείψει την παράσταση στην ακραία. Αλλιώς ασχολούνταν ακόμα μαζί του. Σωστό. Και επίσης μπορεί να τον σώσει, ναι, το να έχει σωματοφύλακα τον Πατρίκ Βιερά σε μια δύσκολη στιγμή. Αυτό μπορεί να τον σώσει. Και πάνω τον Πατρίκ δεξιά, Κόλο Τουρέ αριστερά. Κόλο Τουρέ από πίσω. Λόγω ονόματος ο Κόλο Τουρέ μπορεί να πάει μόνο από πίσω. Παρακαλώ, έχεις δίκιο. Δηλαδή το Σιγκάν μου έβαλες από δεξιά. Το βράδυ, όπως είναι με χειρισμένο κεφάλι και ένα γυαλί ηλίου καθρέφτη. Ο Σιγκάν είναι ο πιο ψαρωτικός γενικός από όλους. Οπότε μπορεί να τον έχει μπροστοφυλακή τον Σιγκάν. Ναι, αλλά ο Κόλο Τουρέ μόνο πίσω μπορεί να πάει. Κόλο Τουρέ πίσω, ωραία. Βιερά δεξιά και Λοράν αριστερά, ας πούμε. Πώς φαίνεται αυτό? Λοράν. Ναι. Όχι, είναι μικρός όμως. Όχι. Είναι μικρός όμως. Ποιο να βάλουμε? Έχουμε θέματα. Πώς είναι ο άλλος? Όχι ο Κόλο Τουρέ, ο άλλος ποιος είναι? Ο Λαουρέν, Ετάμε. Αυτόν σου είπα. Πώς τον είπες πριν? Λοράν. Γιατί το Λαουρέν δεν σου κάνει δηλαδή? Λαουρέν το μάθαμε με Λεωράνες ή Αμεσλεράν. Εν πάση περιπτώσει. Ναι, το Λαουρέν. Διέπει και ένας κοσμοπολιτισμός που κυβερνάει, κυρίες και κύριοι. Και πάση δεν θα τη διέπει για πολύ ακόμα, διότι πάμε για αθλητικό δελτίο ειδήσεων, να ακούσουμε μουσικούλα κτλ. Να πούμε απλά για SMS και email. Βεβαίως, να συνεχίζουν να στέλνουν οι φίλοι. Λοιπόν, SMS γράφουμε super, αφήνουμε ένα κενό, πληκτρολογούμε το μηνυματάκι μας. Αποστολή 4400 με χρέος 85 λεπτά ένα SMS. Email στη διεύθυνση rama05 papaki.yahoo.gr rama05 RAMAYA05 papaki.yahoo.gr. Τα τηλέφωνα, αν θέλετε κάτι να πείτε, εν πάση περιπτώσει και δεν έχετε άλλου είδους πρόσβαση, 9579 283 4 και 5. Ξέχασα τίποτα? Τίποτα, ότι γυρίζουμε με εξωτερικές αγαπημένες ειδήσεις και όλα τα υπόλοιπα. Και SMS, email και λοιπά, εκεί γύρω στις 11:30 θα ξεκινήσουμε. Μη μου αγχώνεσαι. Καθόλου.
Λοιπόν. Εδώ είμαστε δεύτερο ημιχρόνιο. Βεβαίως. Είναι το Fight Club. Γιάννης Σαούσης, Κώστα Δαϊμάκης θα είναι παρέα μέχρι τις 12. Λοιπόν, και θες στοίχημα τώρα εσύ. Πώς δεν θέλω, έχουμε τον Μπάρτς Εσπανιόλ, τι λες τώρα. Θες στοίχημα. Λοιπόν, πάμε να δούμε στο στοίχημα, αλλά πούμε μία συνολικά. Τελευταία θα τα λες εσύ από εδώ και πέρα. Γιατί εγώ δεν έχω σχέση με το άθλημα, ναι. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα τρία τελικά που έχουμε στο 2-11. Κλερμόν Λιόν 1-1, 0-0 ημίχρονο. 2-12 Διαρμπακίρ Σπορ Γαλατάσαρα 0-1 από ημίχρονο. Και 2-13 Μπίλεφελτ Χάνσα Ροστόκ 1-0. Σε εξέλιξη έχουμε προς το τέλος τα δύο πρώτα που θα ακούσετε, καθώς ξεκίνησαν σε 9.30. Στο 2-14 Σάλκε Ανόβερο 3-1 έχει γίνει το παιχνίδι. Στο 2-15 Ross County Σεντ Μίρεν 0-1. Στο 2-16 Bradford Southampton 1-1. Στο 2-21 Northampton Yeovil 0-1. 2-22 Rochdale Grimsby 1-0. 2-23 York Barnett 1-1. 2-24 Aldershot Exeter 1-0. Το παιχνίδι στο 2-25 αναβλήθηκε Scarborough Tamworth. 2-26 Steven H. Morecambe 0-1. 2-31 Nim Nice 2-0. 2-32 Blackburn Burnley 1-1. 2-33 Sheffield United Arsenal 0-0. Και ξεκίνησε και το παιχνίδι στο 2-34 Barcelona Espanyol είναι 0-0. Ξεκίνησε πριν λίγα λεπτά. Και τα υπόλοιπα όλα. Να σου πω, πιστεύεις ότι στο παιχνίδι Nim Nice υπάρχει περίπτωση να είναι αγώνας οργανωμένος από τους εμπεριέφημους υπότες στην ταινία των Monty Python? Ήτανε The Nights Who Say Ni. Δεν θα μπορούσε να είναι έτσι όμορφα και αγαπημένα. Ναι. Εντάξει, έτσι το είπα. Ουσιαστικά, κυρίες και κύριοι, θα να κάνω μια γέφυρα για να περάσουμε σε εξωτερικές ειδήσεις. Μπορώ να ξεκινήσουμε μια είδηση που είναι εσωτερικό-εξωτερική. Αν εξηγήσεις τι σημαίνει αυτό, ναι. Δηλαδή που έχει να κάνει με το Σωτήρη Κυριάκο. Δεν μπορεί να την πει εξωτερική είδηση ακριβώς επειδή παίζει στη Σκωτία, αλλά δεν μπορεί να την πει και εξωτερική. Δηλαδή είναι λίγο μπερδεμένη η κατάσταση. Αλλά νομίζω ότι αυτή η είδηση είναι η γέφυρα για να μας πάει στις εξωτερικές. Γιατί ξεκινάει από εδώ και φτάνει μέχρι τη Σκωτία. Λοιπόν, πρέπει να εκφράσουμε τη χαρά μας που επιτέλους ο προπονητής εκεί, ο Μακλής, προπονητής των Rangers, εκτίμησε την παρουσία και την αφοσίωση και την προσωπικότητα, θα έλεγα, του Σωτήρη Κυριάκου, όπως επίσης και την απόδοσή του στο κλασικό ντέρμπι, στο κατσαπλιάσικο ανάμεσα στην Celtic και τους Rangers και την νίκη. Να σου πιστεύεις, επειδή και τον λένε Σότο, θα έχει ήδη αποκτήσει την οικειότητα με τους υπόλοιπους ο Κυριάκος στον του προπονητή του Αλέκο, πιστεύεις? Ή το λέει Μακ? Όχι Μακ τώρα, Μακ. Γιατί γυρίζουν 500 κεφάλια με το θα πεις Μακ, έτσι. Ναι, Αλέκο μπορεί να το λέει. Τέλος πάντων, πάμε στο προκείμενο. Το προκείμενο είναι ότι υπήρχε αυτή η περιβόητη ιστορία, ας πούμε, με την ενεργοποίηση του συμβολέου το καλοκαίρι του υπόλοιπου συμβολέου μέχρι το 2008, σε περίπτωση που ο Σότος δεν είχε κάποιο τραυματισμό. Γιατί φοβόντουσαν ότι μπορεί να είχε κανένα κουσούρι από το σοβαρό τραυματισμό. Σε παρακαλώ, δεν θα χρησιμοποιείς τέτοιες λέξεις εδώ μέσα. Τι να πω, κατάλληλο. Δεν θα χρησιμοποιείς τέτοιες λέξεις εδώ μέσα. Ποια, το κουσούρι ή το Σότος? Το κουσούρι. Όχι το Σότος. Ναι. Εντάξει. Αλλά βλέποντας σε πάση περιπτώσει ότι δεν καταλαβαίνει τίποτα και βλέποντας ότι θα έλεγα ότι έδωσε φιόγκο τον Τζον Χάρτσον. Μπορούμε να το πούμε αυτό το πράγμα. Ναι, μπορούμε. Το Τζον Χάρτσον και το κοπάδι του λοιπόν δεν βέλασε στο ντέρμπι. Όχι. Δεν βέλαξε καθόλου. Αποφάσισαν, εισηγήθηκε μάλλον ο Μακλής, να ενεργοποιηθεί το συμβόλαιο κανονικά μέχρι το 2008. Γιατί σου λέει τώρα, πες ότι δεν ενεργοποιούμε το συμβόλαιο, ας πούμε το καθυστερούμε. Έρχεται αύριο μεθαύριο η Real, ας πούμε, η Μπαρτσελώνα, η Arsenal και μας παίρνει τον Κυριάκο μέσα από τα χέρια μας. Τι κάνουμε τότε? Έχουμε πρόβλημα. Τι κάνουμε? Ποιος θα παίξει το επόμενο κατσαπλιάσικο, ας πούμε, αντίπαλο του Χάρτσον? Ελάτε. Όχι, έχουμε πρόβλημα. Γιατί τώρα που τον βρήκαμε, τον αφήνουμε να φύγει? Όχι, βέβαια. Εσύ θα τον άφηνες? Όχι, εγώ δεν θα τον άφηνα. Τώρα που παίζει το Χάρτσον, πιστεύεις ότι όταν ο αγαπημένος, ο αλλοβοσκός Τζον Χάρτσον παίζει πολύ καλά, την επόμενη μέρα οι εφημερίδες στη Σκωτία αντί να λένε ο Τζον Χάρτσον έκρυψε την μπάλα, λένε ο Τζον Χάρτσον έκρυψε την κλίτσα? Πιστεύεις ότι μπορεί να λεχθεί αυτό? Πιστεύεις όταν βάζει γκολ ο Τζον Χάρτσον, ας πούμε, βελάζει μετά? Ναι, κάνει το συνθηματικό για να. Ή όταν ξέρω εγώ θέλει να πει σαν συμπαίχτη να μπει στην αντίπαλη περιοχή για να του δώσει πάσα, του κάνει για παράδειγμα. Ναι. Θεμιτό είναι αυτό το πράγμα. Πιστεύεις επίσης ότι όταν θέλουν, ας πούμε, να κουρέψουν τον γκαζόν, βάζει μέσα το κοπάδι του Τζον Χάρτσον και τρώει ό,τι περισσεύει πάνω από το γκαζόν? Το ρίχνει μέσα και του λέει φάτε. Φάτε, κανονικά.
Και όταν θέλουν να το συντηρήσουν, ξέρω εγώ, να πέσει απαραίτητη κοπριά, επίσης βάζει το κοπάδι μέσα και το αφήνει να αλωνίσει ελεύθερο. Και όταν πάνε στο ξενοδοχείο, τα αποδυτήρια χρησιμοποιούν ως μαντρί. Έτσι, για το κοπάδι και πάλι. Σωστό. Οπότε δεν σου άφησα καμία απορία έτσι, στο θέμα αυτό. Και πιστεύεις ότι στο ημίχρονο παίζει τη φλογέρα του και διασκεδάζει τον κόσμο στην εξέδρα? Δηλαδή παίζει τη φλογέρα μπροστά σε ένα μικρόφωνο, ας πούμε, και είναι το απαραίτητο μουσικό διάλειμμα. Πώς μπορεί να είναι μια φλογέρα που μοιάζει με πίπιζα, πώς θα μπορούσε να είναι? Θα μπει είναι ουαλός βέβαια, αλλά. Δεν έχει σημασία αυτό. Μια φλογέρα που θα είναι πίπιζα και. Ναι, εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, τέλος πάντων, ας ακούσουμε ένα διαφημιστικό και θα το λύσουμε το θέμα. Για εγώ του Μάκομ θα τους πει στην Boys για να ανακοινώσουμε 3 αλλαγές στο στοίχημα. Έτσι, με κάθε σοβαρότητα. Στο 2-16 Bradford Southampton 1-2 γίνεται το παιχνίδι. Στο 2-23 York Barnet 2-1. Και στο 2-31 Nîmes, το αγαπημένο μας παιχνίδι για απόψε, 3-0. Εντάξει, αυτά είναι και περιμένουμε τελικά το 9.30. Ναι. Λοιπόν, μέχρι να γίνει αυτό μπορούμε να πούμε 2-3 εξωτερικές ειδήσεις. Και 4. Όπως εμείς τις εκτιμήσαμε και όπως εμείς θα τις συζητήσουμε. Λοιπόν, η μία αφορά τον πρόεδρο της Real, τον κύριο Πέρεθ. Μπράβο, από εκεί ήθελα να ξεκινήσει γιατί έχουμε να πούμε πολλά. Έτσι, ο οποίος έδωσε μπας εδώ μια συνέντευξη σε ένα ραδιοφωνικό σταθμό εκεί στην Ισπανία και είπε το εξής. Νομίζω ότι αυτοί οι παίκτες εννοεί, οι οποίοι έχουν χάσει την ευχαρίστηση του να αγωνίζονται, πρέπει να φύγουν. Και το θέμα αυτό θα εξεταστεί τον Ιούνιο. Ερώτηση. Παρακαλώ. Ήταν σίγουρα ο Πέρεθ, ήταν όμως ως DJ παίρνει και κάνει φάρσες? Δεν μπορώ να είμαι σίγουρος γι' αυτό. Αυτός που ξέρετε που πήρε τηλέφωνο στο Ρέγκες και του είπε και του λέει: ο Ρέγκες είναι κακοί άνθρωποι εδώ πέρα, θέλω να φύγω και όλα αυτά τα διάφορα. Bad people. Λοιπόν, το θέμα είναι το εξής. It is very cold here. I want to come to Madrid. Ναι. I love Real Madrid. Από την άλλη μεριά, ο Τζον Χάλσον πει: I want to come to Madrid. Δεν θα ακούσετε: I want to come to Madrid. Ναι. Δηλαδή δεν είναι λίγο παρεξηγήσιμο? Βεβαίως. Ποιος μπορεί να εννοεί ο κύριος Πέρεθ? Θέλω να το συζητήσουμε, δηλαδή είναι πολύ σοβαρό θέμα. Ποιοι είναι αυτοί που έχουν χάσει την ευχάριστη του για μπάλα? Δηλαδή, για ποιο χτυπάει το καμπανάκι για να γυρίσουμε και στην αρχή της εκπομπής, ας πούμε? Εκτός από τον Γιάννη Γκούμα. Ναι, που χτυπάει καμπάνα, ας πούμε. Δηλαδή, ποιοι είναι αυτοί που έχουν χάσει την όρεξη για μπάλα, πιστεύεις? Υπό μία έννοια και με τη χρονιά που κάνει, δεν μπορεί να πει κανείς ότι έχει χάσει την όρεξη του για μπάλα ο Ραούλ. Ναι, ο Ραούλ δεν εννοεί σε καμία περίπτωση αυτόν τον Πέρεθ. Αλλά αν έπρεπε από κάπου να ξεκινήσουμε, γιατί το συζητάγαμε μια φορά και άσχετα εκτός αέρα. Είναι η δεύτερη συνεχόμενη κακή χρονιά του Ραούλ. Και αυτό το πράγμα έχει περάσει το ψιλοντούκου. Δηλαδή, ασχολούνται όλοι με το Ρονάλντο, ας πούμε, και τα παντρολογήματά του και τους αραβώνες του και αν άρχισε στην προπόνηση. Με το αν ο Όουεν έχει μπει αλλαγή πόσες φορές και έχει βάλει 8 γκολ. Τι κάνει ο Γκράβενσεν, ας πούμε, και αν έχει την κορμάρα αυτή που λένε οι υπόλοιποι, τι φοβερή σωματοδομή. Με του Μπέκαμ τα καμώματα και τις διάφορες, ας πούμε, βλακίες που απασχολεί τα μίντια. Με όλα τα υπόλοιπα πράγματα, με το Σάμουελ, με όλα αυτά, πέραν του προφανέστατου. Η δεύτερη κακή χρονιά του Ραούλ, ο οποίος δείχνει, ρε παιδί μου, σαν να έχει σκυλοβαρθεί τη ζωή του πια. Να. Μετά από, ξέρω εγώ, πόσα χρόνια, μια ζωή που είναι στη Real. Αυτό δεν μπαίνει και μπάλα και τον έχει πάρει από κάτω τελείως. Ναι. Αυτός είναι μία. Αν εξαιρέσουμε, όχι, εγώ εξαιρώ τον Ραούλ γιατί αποκλείεται να μιλάει για τον Ραούλ. Μπορεί να είναι ο μικρός τρυφερός David Beckham. Δεν θα έπρεπε να είναι ο David Beckham στην πραγματικότητα. Ναι. Με τη δεύτερη χρονιά που κάνει, ας πούμε, τη μετριότατη. Δεύτερη μέτρια χρονιά και αν δεν είχε και τη γέννηση τώρα ο τρίτου του παιδιού. Ξεχάσω ότι υπάρχει. Θα πάθαινε κατάθλιψη από την περιορισμένη δημοσιότητα. Ναι. Έτσι. Ναι. Το θέμα είναι ότι δείχνει και δηλώνει ότι προσπαθεί. Ωστόσο, επειδή αναπόφευκτα μας γίνεται η σύγκριση και με τις χρονιές του στη Manchester, που εδώ είχε άλλο ρόλο και σήμαινε κάτι τελείως διαφορετικό. Σε σχέση με τις χρονιές του στη Real, δεν μπορούμε παρά να οδηγηθούμε σε αυτό το συμπέρασμα. Ότι ενδεχομένως τώρα πια και με το τρίτο παιδί και τα λοιπά και έχει δέσει το γαϊδαρό του, εντάξει, και με τις διαφημίσεις, τα συμβόλαια κτλ. Χτυπάει γάμπα να πιστεύει για τον Ρομπέρτο Κάρλος, ο οποίος μεγαλώνει και πιστεύω ότι θα ήθελα να πάρουν ένα πιο νέο αριστερό μπακ, ας πούμε, να τον δώσουν εκεί στην Ίντερ που τον θέλει να πάει στην ευχή του Θεού. Ή, εν πάση περιπτώσει, να δικαιωθεί κάποτε ο αγαπημένος Ραούλ Μπράβο, έτσι. Δεν νομίζω να δικαιωθεί ποτέ. Άλλος αριστερό μπακ θα έρθει. Θα μείνει Πασπαρτό αγαπημένος Ραούλ Μπράβο, πιστεύεις?
Θα μείνει αιώνιος δευτεραγωνιστής. Ο δευτεραγωνιστής, ο οποίος όταν το ζητάνε οι περιπτώσεις και περιστάσεις θα παίζει και δεξί μπακ, ας πούμε, ο κλασικός αριστεροπόδαρος δεξί μπακ. Εντάξει, οκ. Δηλαδή βρίσκω πολύ πιο πιθανό να έρθει ο Ashley Cole, ας πούμε, για παράδειγμα, και να φύγει ο Ρομπέρτο Κάρλος αυτή τη στιγμή. Και θα σου έχω και μια είδηση που δεν έχει γραφτεί πουθενά. Είναι πολύ πιθανό να πάει ο Γιώργας στο καλοκαίρι στη Real. Πολύ πιθανό. Στο λέω τώρα πρώτα σε ένα. Δεν μας ακούει κανείς άλλωστε, οι δυο μας είμαστε. Δεν μας ακούει κανείς. Λοιπόν, Γιώργα στο καλοκαίρι στη Real. Έλα τώρα. Ναι. Άκουσε τι σου λέω. Και ο Σαλγκάδο. Έχω πληροφορίες εκ των έσω, ρε παιδί μου, τώρα τι θες. Εκ των έσω τώρα τι πάνε να πει. Εκ των έσω θα πει ότι ο Φλωρεντίνο Πέρεθ κάνει κάποιες δηλώσεις στα ισπανικά μίντια. Και όταν παίρνει το κινητό και μου λέει Κώστας, ξέρω εγώ, σου έχω αποκλειστικότητες παρασκέμπρε. Εκ των έσω πάει να πει ότι όταν αποφάσισες να μάθεις ισπανικά και κατάφερες να τελειώσεις να πάρεις το δίπλωμά σου σε 6 μήνες, ότι είχες λόγο που το έκανες. Εντάξει. Αυτή είναι η ιστορία. Σύπας. Εγώ δεν λέω τίποτα. Λοιπόν, ένας άλλος που θα ήθελα να σταθούμε και να το κλείσουμε με ερωτηματικό, θα ήθελα εδώ την άποψη. Και θα είναι Γιουρκάθ όταν θα πάει εκεί. Στο νέο το γράφει και φανέλα πίσω. Γιουρκάθ. Θα ιταρρυθεί. Γιουρκάθ. Δεν θα γράψει θα είναι Γιουρκάθ. Λοιπόν, μπορούμε σε αυτή την κατηγορία να βάλουμε και τον Γκούτι. Πιστεύεις? Όχι, γιατί ο Γκούτι δεν παίζει ποτέ, άρα δεν μπορεί να έχει διαβλέψει ο Πέρεθ διάθεση. Δεν ξέρουμε όμως αν έχει όρεξη. Δηλαδή, ας πούμε, ο Woodgate που τώρα είναι όλο, ας πούμε, στο κρεβάτι του πόνου. Αυτός μπορεί να έχει όρεξη για φαΐ. Ναι. Εντάξει, γιατί είναι όλο στο κρεβάτι, τι να κάνει, τηλεόραση, τρώει κτλ. Άρα δεν είναι στην κατηγορία ότι έχει χάσει την ευχάρεια. Όχι, αυτό το να πω. Ο Γκούτι όμως δεν ξέρουμε αν έχει όρεξη ή όχι. Το βλέπω και μπαίνει πάλι κάθε φορά. Λίγο μπλαζέ μέσα στο μάτι. Ναι, δεν μπαίνει σαν το Σολάρι, ας πούμε. Ναι. Που μπαίνει μέσα. Μα ο Σολάρι γι' αυτό και ανανέωσε συμβόλαιο μέχρι το 2008, αν δεν κάνω λάθος. Δηλαδή το πιάσαν πάλι κορόιδο. Πάλι του τάξαν πράγματα. Πάλι φρούδες ελπίδες. Η μόνη περίπτωση για το Σολάρι ξέρεις ποια είναι? Να φύγει ο Ρομπέρτο Κάρλος και να τον βάλει να παίζει αριστερό μπακ. Καλά, δεν παίζει αυτό. Μόνο έτσι. Δηλαδή, η μοναδική περίπτωση να παίξει Σολάρι είναι αυτή. Εντάξει, okay. Ή να παίξει, ξέρω εγώ, τώρα που χτύπησε ο Μίτσης από κάτω και για όσο είναι έξω, 1-2 μήνες, να παίξει δεξί μπακ. Βάζει να αξιοποιήσουν κάπως τον Σαντιάκο Σολάρι. Να. Και στην τελική ανάλυση να πει ο Σολάρι. Στην τελική ανάλυση. Έχω το ίδιο μικρό όνομα με το γήπεδο. Δεν πρέπει να παίξω κάποια στιγμή. Δηλαδή, Σαντιάκο Μπερναμπέου, Σαντιάκο Σολάρι. Εγώ πότε θα παίξω? Μόνο και μόνο γι' αυτό δεν πρέπει να βάλει να παίξω λίγο μέσα. Πραγματικά. Θα μου πεις απ' την άλλη το ίδιο μπορούν να πούν όλοι οι κάτοικοι της πρωτεύουσας της Χιλής. Ναι, ακριβώς. Αλλά πού να τους βάλεις όλους αυτούς να παίξουν? Να. Εντάξει, μερικές φορές δεν ξέρω. Δεν είναι άσχημο επιχείρημα. Είναι και αισθάνομαι και λίγο άσχημα τώρα που δεν ξέρω τι να σου πω. Δηλαδή, αν υπήρχε ένας παίκτης στον Παναθηναϊκό που λεγόταν Απόστολος, δεν θα πρέπει να παίζει δικαιωματικά, ας πούμε, στην δεκάδα στα εντός έδρας παιχνίδια. Πραγματικά. Πώς δεν τον αφήσεις έξω? Να. Ή ας πούμε ο σκηνοθέτης ο Νίκος Νικολαίδης δεν δικαιούται να γυρίσει κάποιες σκηνές της ταινίας του στη Λεωφόρο? Της Γλυκιάς Συμμόρειας που να έχει γυρίσει κάποιες άλλες ταινίες. Ξέρω εγώ, δεν λέω ρε παιδί. Ο Heart of Glass, παρακαλώ. Επίσης θέλω να καταγγείλω ως ψευδή την είδηση, τη φήμη για τον Ιχάρη και την Τζέλσι. Είμαστε σοβαροί άνθρωποι τώρα. Δηλαδή από όλους τους ποδοσφαιριστές του κόσμου, από όλους τους επιθετικούς ή μεσοεπιθετικούς, υπάρχει περίπτωση ποτέ η Τσέλσι να πάρει τον Ιχάρη? Όχι, λοιπόν. Τι να τον κάνει τον Ιχάρη? Δεν ξέρω, ό,τι έκανε και η Λέστερ το μαζί. Τι να σου πω τώρα. Θέλει να τη σπάσει, ας πούμε, στη Real Sociedad. Θέλει να κάνει ένα άνοιγμα σε όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τις υποένταξης χώρες της Ευρωπαϊκής. Μα τι να σου πω τώρα, ξέρω εγώ. Είδω πώς δουλεύει το μυαλό του Αμπραμόβιτς, ας πούμε. Μα τον Ιχάρη. Από πού και ως πού? Θέλει να κάνει business στην Τουρκία, ας πούμε, και θέλει να ανοίξει παρτίδες. Τι να σου πω τώρα. Δεν ξέρω τι να σου πω. Δεν ξέρω. Εντάξει, δεν πρόκειται να γίνει, οπότε τι το συζητάμε τώρα. Μα αν γίνει, τι θα πούμε μετά? Ότι δεν προλάβα να πάρουν το σύνολο γιατί ήρθε στο θρύλο. Και πάνε και παίρνουν το σαπάκι, αυτό θα πούμε. Γιατί εμείς έτσι το βλέπουμε. Έτσι είναι η άρρωστη, η διεστραμμένη ελληνική φύση και ψυχοσύνθεση. Γιατί αυτό είσαι στην πραγματικότητα. Ναι, γιατί αυτό είναι. Εντάξει, οκ. Άμα αυτές να το βλέπεις, θα το βλέπεις. Δεν βλέπουμε ευγενικό σήμερα. Γενικό και όλα τα υπόλοιπα. Εντάξει, πες το πρώτο τελικό των 9,5 παρακαλώ. Λοιπόν, πρώτο τελικό των 9,5 παρακαλώ. 2-14 Σάλκια Νόβερο 3-1, ημίχρονο 2-1. Επίσης, αλλαγή στο 2-16, δεν ξέρω αν την είπαμε. Δεν την είπαμε. 2-16 Μπρέτφορντ Southampton 1-2 έγινε το παιχνίδι. Στο 2-23 York Barnett 2-1. Και στο 2-31 Νίμνης 4-0. Πάμε ότι κλειδώνει ο Άσο αυτό το παιχνίδι. Ή ποδόσφαιρο είναι και όλα γίνονται. Πιστεύω ότι το κλειδί ήδη βουλιάζει στο ποτάμι αυτού του αγώνα. Βέβαια υπάρχουν ακόμα 8 λεπτά χωρίς καθυστερήσεις και όλα γίνονται στο ποδόσφαιρο. Και όλα γίνονται. Αλλά ούτε με τρίποδο δεν γίνεται εδώ πέρα. Ούτε με τα τρίποδα των Σοβιετικών. Με τρίποδο και φάουλ.
Αν είναι δυνατόν, να γελάει κανείς. Μάλιστα. Λοιπόν, να σου πω τώρα μια άλλη ιστορία, γιατί θα ήθελα να προλάβουμε να την πούμε. Ναι. Τι έχει πιάσει το λόγο τον κόσμο και πίνει αυτόν τον καιρό. Εντάξει, κάνει κρύο κτλ. Οκ, εντάξει, πίνουμε κτλ. Οι ποδοσφαιριστές όμως. Γιατί τι δεν είναι άνθρωποι δηλαδή. Είναι άνθρωποι, ρε παιδί μου, αλλά. Πού το πας, κάπου το πας. Αφού το λένε, υπάρχει ολόκληρη καμπάνια στην Αγγλία και στον κόσμο. Don't drink and drive. Ναι. Δεν πίνουμε και οδηγούμε. Ναι. Το έκανε ο Γκούντιον, να θυμόμαστε πρόσφατα που έγινε ιστορία με τον Μουρίνιο που τα πήρε λίγο στην κράνα κτλ. Λοιπόν, τώρα το έκανε και ο αγαπημένος Ζερμέιν Πέναντ. Ποιος είναι ο Ζερμέιν Πέναντ, θα μου πείτε, ένας παλικαράκι που ανήκει στην Άρσεναλ, παίζει ιδανικό στην Μπέρμιγχαμ, δεν παίζει στην εθνική του. Και ο λόγος είναι πολύ απλός, έτσι. Ναι. Γιατί υπάρχει μια ειδική συμφωνία στην Αγγλία να μην έχει πολλούς Άγγλους στην ομάδα. Επειδή άρχισε να έχει πάρα πολλούς Άγγλους, υπάρχει μια ειδική νομοθεσία της Εκκλησίας Ομοσπονδίας ότι πρέπει να δίνει μερικούς Άγγλους σε άλλες ομάδες που δεν έχουν. Η Arsenal έχει 7 Άγγλους σήμερα. Έχει πάρα πολλούς Άγγλους η Arsenal. Έχει πάρα πολλούς Άγγλους. Όλους και όλους δηλαδή. Δηλαδή, μην βλέπετε ότι την άλλη φορά στην αποστολή δεν υπήρχε κανένας Άγγλος. Ήταν παγίδα το media. Έχει πολλούς Άγγλους η Arsenal στην σύνθεσή της. Έτσι. Το θέμα είναι τώρα, για να το κλείσουμε, ότι επειδή είναι η δεύτερη φορά που τον συνέλαβαν, πάει φυλακή 3 μήνες. Ήταν και το όχημα ανασφάλιστο. Χωρίς αναστολή, χωρίς αναστολή και χωρίς επιστολή, δεν θα δεχτούν τίποτα εκεί πέρα. Ναι. Και χωρίς συστολή από ό,τι βλέπω τις φωτογραφίες πήγε στη φυλακή ο Ζερμέιν Πέναντ. Δεν τρέπεται καθόλου. 3 μηνάκια στην Ψηρού κανονικά μέσα. Και επειδή τον βλέπω και λίγο ματσό τώρα, να σου πω, θα χαλαστεί πιστεύω που θα μπει μέσα που θα πούνε οι συνδετημόνες του και καλώς ήρθες Λάουρα. Πιστεύω ότι θα χαλαστεί. Εγώ ξέρεις τι λέω, ότι το William Hill τώρα θα έχει βάλει ήδη στοιχήματα με πόσα τατουάζ θα βγει ο Πέναντ από την Μπουζού. Και πού. Αυτό θα είναι το light στοιχημα, τα πιο χοντρά δεν λέγονται. Πραγματικά. Λοιπόν, δεν λέγεται τίποτα άλλο. Θα κλείσουμε εδώ πέρα, πάμε να ακούσουμε διαφημιστικά κτλ. Λίγο τραγουδάκι. Γυρίζουμε τελευταίο ημίωρο, κυρίες και κύριοι. Το Fight Club θα διαβάσει τα δικά σας μηνύματα, τα οποία εξακολουθούμε να περιμένουμε βεβαίως στο 4400. Γράφουμε super στην αρχή, κενό το μήνυμά σας αποστολή 4400 και περιμένουμε βεβαίως και τα email σας, όσοι θέλετε, στη διεύθυνση ramaya05@yahoo.gr. You're my lover, undercover. Eurovision 2005. You're my sacred passion and I have no other. You're delicious, so capricious. If I find that you don't want me, I'll be vicious. Say you love me and you have me in your arms forever and I won't forget it. Say you miss me, come and kiss me. Take me up to heaven and you won't regret it. You are the one, you're my number one. Να υποθέσω αυτό το τραγούδι γράφτηκε το Παντελή Καφέ. Ναι. Έχει μια καλή πιθανότητα. Θέλω να πω ότι. Δεν θέλω να πιστεύω ότι γράφτηκε τον Καλίνοβιτς, ας πούμε. Όχι, δεν γράφτηκε τον Καλίνοβιτς, αλλά η ιστορία είναι ότι κατά τα λόγια του συνθέτη Χρήστου Δάντη. Του ποιητή, συγγνώμη, Χρήστου Δάντη. Αυτό το τραγούδι είναι μια R&B σωστά. Σωστά. Καλά το είπε. Σωστά του. Όχι, δεν το λέω εγώ σωστά, ότι σωστά τα λες. Σωστά είπε. R&B σωστά το άκουσα. Ναι, R&B σωστά. Λοιπόν, και αυτό το τραγούδι έχει 33% πιθανότητες να είναι αυτό που θα μας εκπροσωπήσει στη Eurovision. Αύριο θα δηλαδή, αν το τραγουδίσει, ας πούμε, με μπλούζα, είναι σωστά μπλούζα. Ναι, μάλιστα. Ωραία. Εγώ, επειδή παρόλο που ζήτησε εδώ ο ηχολήπτης ο Γιώργος ο Κουτρούτσος να σχολιάσουμε το τραγούδι, επειδή έχω μείνει συναισθηματικά και ψυχολογικά στην εκπροσώπηση και στο τραγούδι του Μιχάλη Ρακιτζή, ομολογώ ότι δεν μπορώ να μπω σε αυτή τη σύγκριση. Δηλαδή με έχει σημαδέψει για πάντα όλους μας, ειδικά η στιγμή που κλείνει το ματάκι πονηρά στην κάμερα 2-3 φορές, εκεί που ξέρω εγώ δεν δουλεύει το ακουστικό κατά κάποιους άλλους κάνει απλά την τζαχπινιά. Ό,τι και να είναι μια εικόνα που με έχει σημαδέψει. Τα ξένα συμφέροντα συνασπίστηκαν για να ρίξουν την Ελλάδα σε πολύ χαμηλή θέση. Λοιπόν, και αντί να στέλνουμε ξανά το Ρακιτζή κάθε χρόνο μέχρι να βαρεθούν κάποια στιγμή να συχαθούν τη ζωή τους και να το βγάλουν πρώτο, μπας και δεν ξαναεμφανιστεί στην Eurovision, στέλνουμε τους Ρουβάδες και τους Παπαρίζους. Άσε που είχε pattern το τραγούδι αυτό. Σαν καπό δηλαδή.
Πιστεύεις ότι θα είσαι μέσα στην πρώτη πεντάδα? Αλίμονο, εντάξει. Εδώ είμαστε. Αρρώστια. Δηλαδή, συγγνώμη, δεν μπορούμε να ζητήσουμε από το Eurovision μια ειδική ντροπολογία, γιατί παίρνει ντροπολογία στα Ευρώπη και να θέλουμε κάθε χρόνο αυτό το τραγούδι. Να πούμε ότι ως Ελλάδα δεν μπορούμε να βγάλουμε καλύτερο, ρε παιδί μου. Δεν βγάζουμε καλύτερο. Εκτός να κάνουμε κάτι άλλο με αρχικά, ξέρω εγώ. Βγάλει ο Ρακίτσας να με τα αρχικά του, ξέρω εγώ. R-A-K-I, ξέρει, κάνει ένα τέτοιο πράγμα. Σε αυτό, σε θέλω, κάνω, σε ποθώ. Ναι, και τα λοιπά. Τι θα το κάνουμε το σε ποθώ, I poth you. Ναι. Τι γίνεται. Και τα αντίστοιχα, ρε παιδί μου, μετά στο επόμενο, ξέρω εγώ, θα φοράγαν όλοι τις στολές των Νόικα, ας πούμε. Ναι. Με βατραχοπέδιλα κλπ. Μπράβο. Των βατραχανθρώπων και ξέρω εγώ θα βγαίνουν από την πισίνα. Ναι. Και θα ανεβαίναν πάνω κτλ. Μετά με τη στολή του Ρίο Φέρντιναντ, ξέρω, μπαλέτου. Ένα πράγμα. Πραγματικά. Πρέπει να πούμε ότι ως έθνος δεν μπορούμε να γράψουμε κάτι καλύτερο. Δεν έχουμε καλύτερο σουξέ. Θέλουμε να στέλνουμε κάθε χρόνο το SAG-APO με την ελπίδα ότι κάποτε θα δικαιωθούμε. Δηλαδή ο αγώνας δικαιώνεται γιατί συνεχίζεται. Είναι πολύ απλό. Έτσι. Λοιπόν, και να πούμε ότι αύριο ταυτοχρόνως με την εκπομπή γίνεται νομίζω και η. Θα γίνει. Δεν κάνουμε εκπομπή, όχι. Είναι 10 η ώρα αύριο στο Fever, αν αναπατώμε ζωντανό από την ΕΤ. Δεν κάνουμε εκπομπή. Κανονικά. Θα το δούμε και τα λοιπά. Θα τα πούμε. Πάρα πολύ ωραία. Θα το έχουμε εδώ πέρα, έτσι. Λοιπόν, ένα τελικό ακόμα στο 2-15 Ross County St. Mirren 0-1 από ημίχρονο. Κατά τα λοιπά, 2-21 Northampton Yeovil 1-1 έγινε το παιχνίδι. 2-24 Aldershot Exeter 2-1. Τα υπόλοιπα όλα, όπως τα είπαμε, όταν αρχίζουν να σκάνε τελικά θα τα μαθαίνετε. Πριν περάσουμε σε μηνύματα και τα λοιπά, επειδή είναι σε θέμα επικαιρότητας, να πούμε ότι είχε έρθει η κλιμάκια της UEFA εδώ στην Αθήνα. Έγινε μια, εν πάση περιπτώσει, εξέταση του Ντρόπνη, του Σμίλιανιτς, του Μπρέσκα, του Βλιτσέκ, του Μέσαρος και του Ζήμονιτς, το ξένο παιχνίδι δηλαδή του Πανιωνίου για το παιχνίδι με τη Δυναμό Τυφλίδας. Οι ποδοσφαιριστές τόνισαν στις καταθέσεις ότι δεν υπήρχε κάτι το μεμπτό στον αγώνα. Έκανε δηλώσεις και ο κύριος Μπέρς κτλ. Πασχετός θα τα ακούσει στο αθλητικό δελτίο ειδήσεων. Απλώς να το πούμε επειδή έτσι είναι θέμα της επικαιρότητας. Λοιπόν, τι ήθελα να πω τώρα. Ήθελες να πεις SMS. Ναι, παρακαλώ. Αυτό ήθελες να πεις. Να πάω λοιπόν στα δικά σας SMS. Έτσι περίπου, πασχετός θα το κάνουμε κάθε βράδυ εδώ πέρα στην παρείτσα μας. Θα διαβάζουμε τα δικά σας SMS για να κάνουμε πασχετός ένα πάρε-δώσε. Έστω και έτσι, δεν θα είναι μονόδρομο εδώ, θα είναι αμφίδρομο. Να διαβάσουμε το πρώτο έτσι για το γούρι. Ναι, βέβαια. Έτσι. Παλικάρια μας, καλώς ήρθατε. Καλή αρχή, καλό κουράγιο, καλό μήνα, καλό. Το ξέχασα, λέει. Τι άλλο θέλω να γράψω. Τέλος πάντων, καλορίζικη, λέει ο Γιάννης από τη Νέα Σμύρνη. Πάρα πολύ ωραία και πάρα πολύ καλά. Ζήτω η θρυλική εκπομπή ακόμα και στην άκρη του κόσμου. Ας πούμε, να πας στην άκρη του κόσμου, πέφτεις. Λογικά δεν πέφτεις. Ναι, ρωτάω. Ναι, πέφτεις, πάρα πολύ ωραία. Με τιμή αναρωτιέται ο Ανδρέας που σήμερα τραγούδισε το Ράμα για με απίστευτη όρεξη. Και πρέπει να εξηγήσω τώρα δύο πράγματα εδώ πέρα. Ναι. Τι είναι το τιμή, τι είναι το Ράμαγια. Ναι, το Ράμαγια είπαμε είναι το σήμα της εκπομπής, είναι τραγούδι του Άφρικ Σιμώνε, είναι ένα σύμνο στην συναδέλφωση και την αγάπη των λαών κτλ. Θα πούμε πολλά πράγματα τις επόμενες μέρες για το Ράμαγια. Δηλαδή θα το αφήσουμε να μπει μέσα στα αυτιά σας και στο μυαλό σας να κυλήσει, να ζυμωθεί, να οριμάσει και μετά θα μας λέτε κι εσείς μόνοι σας τι εστί Ράμαγια για σας. Πάει αυτό. Πες για το τιμή τώρα, γιατί εσύ πρέπει να το πεις. Το τιμή για αυτό εδώ το 2ωρο και μόνο για αυτό το 2ωρο, έτσι για ένα προσωπικό βίτσιο, το ρήμα τιμάω, τιμό δεν γίνεται ούτε τιμά, ούτε τιμάει, ούτε τίποτα. Γίνεται τιμή. Οπότε, εν πάση περιπτώσει, όσοι έτσι σας γρατζουνίζει λίγο άγαρμα τα αυτιά, θα πρέπει να το ανεχτείτε, γι' αυτό και μόνο το 2ωρο είναι ένα προσωπικό μας έτσι μικρό βίτσιο. Έχουμε και εμείς τα βίτσια μας, εν πάση περιπτώσει. Μόνο ρακιτζιστάκι. Κατάλαβα. Καλώς τα παιδιά, πάμε δυνατά για να μάθουν τι πάνε να πει Fight Club. Επίθεση. Πήγατε στην Τζέλσι του ραδιοφώνου, λέει κάποιος. Μάλιστα. Πάρα πολύ ωραία. Πρωτάθλημα και κύπελο και ευρωπαϊκό λοιπόν μπορούμε να το δηλώσουμε. Αν το Ράμα για γίνει σε ραπ εκτέλεση δεν πρέπει να αλλάξει όνομα και να γίνει Ράμα Yo. Ναι, φυσικά. Φυσικά. Αλλά δεν θα γίνει αυτό αν δεν το φτιάξουμε εμείς. Ο Μαραντώνης τα λέει όλα αυτά βεβαίως. Κούνησα του ραδιοφώνου τη βελόνα με το χέρι και έπεσα πάνω σου λαμπρό αστέρι. Κωστή μου είσαι θεός, λέει η Αστέρο. Μάλιστα. Μπράβο στην Αστέρο λοιπόν. Μπορώ από αυτό που θέλω να το πω χρόνια. Φυσικά. Ευχαριστώ πολύ και αποδίδω. Άιστα κύριε και κύριοι, ο μικρός γραφικός λοιπόν άρχισε τα ωραία και όμορφα κλισέ. Συγγνώμη, μισό λεπτό. Οι πιστοί οπαδές σας ακολουθούν. Έκλεβα η Μάκη σταμάτα να γράφει σε πορνοπεριοδικά. Περίμενε, πότε έγραψα και. Να το δω έτσι, να το δω με χαρά να το δω. Μα να τον μπερδέψατε. Δεν έγραψε. Πόζαρε. Μα τα έχετε μπερδέψει λιγάκι. Λοιπόν, το δίλημμα επαλέει φραγκολιάς δεν παίζει.
Ναι. Τα διλήμματα όμως γενικώς παίζουν. Παίζουνε, δεν παίζουν το παλαιό Θα φραγκολιάς. τα λέμε όλη τη βδομάδα, αλλά έτσι από ένα άγχος το απέχουν. Πρέπει να το πούμε. Τα διλήμματα, πιστεύουμε, είμαστε ακράδαντα πεπισμένοι ότι μπορούν να αποτελέσουν έτσι, μια κολόνα. Πραγματικά μια κολόνα αυτής της εκπομπής. Ναι. Τα διλήμματα με ρήμα, θα τα δούμε όλα αυτά στην πορεία. Διότι κυρίες και κύριοι, στην πραγματικότητα περισσότερη σημασία έχει το δίλημμα που τίθεται παρά η απάντηση στο δίλημμα. Μαζί. Λοιπόν. Ο Ντεπές, παρακαλώ, έτσι μου επιτρέπεις. Είσαι σατράπης, ούτε ένα κουπλεδάκι δεν έχει. Όχι, δεν έχει κουπλεδάκι. Αγαπάμε Ντεπές μου. Πολύ. Ωραία, λοιπόν. Πες τώρα. Λοιπόν, έχουμε εδώ πέρα χαιρετισμούς στο 51ο το Λύκειο Αθηνών. Λοιπόν, Μανούσακας βεβαίως ισχύει στη διεύθυνση που ξέρετε, για όσους ρωτάνε. Το Τούμπαϊ του Λούμπα, τι έχεις να πεις? Τούμπαϊ του Λούμπα. Ναι, δηλαδή πιστεύεις ότι η Τουλούμπα μπορεί να έχει θύρα 4? Όχι, η Τουλούμπα δεν μπορεί να έχει θύρα 4. Μπορούν να κάθονται 1000 άτομα σε μια Τουλούμπα πάνω και να γυρίζουν τα μπουφάνα ανάποδα να φαίνεται η πορτοκάλη μεριά? Όχι, έτσι. Αλλά από την άλλη μπορείς να μπεις σε ένα εν πάση περιπτώσει φουρνάρικο και να ζητήσεις μια τούμπα ή 1 κιλό τούμπες. Δύσκολα. Από την άλλη μεριά, ξέρω, αν πέσει μια μηχανάκι που να έφαγα Τουλούμπα. Όχι. Ναι. Μας βάλατε δύσκολα, παιδιά. Ναι, Μας βάλατε δύσκολα. Ναι. Λοιπόν, Χαλκίδα που ρωτάτε, 94,6 παιδιά, ψάχτε. Ο ψάχνων βρίσκει, λέμε τώρα, έτσι. Λοιπόν... Το τρυφερό Σαντός ή Αλαζόνας Πορτογάλος, τι θα πούμε? Δεν είμαστε Αλαζόνα Πορτογάλο. Να του δίνουμε καύσιμο για να λέει κι άλλα και να κάνει ακόμα χειρότερα. Και να κάνει κι άλλα. Και να κάνει αλασαλί τουντσάι με το δάχτυλο στα χείλη, που μας άρεσε πάρα πολύ αυτό. Βεβαίως. Ο τρυφερός Σαντός έχει όρια. Ναι, και τα όρια του τα έχει ήδη περάσει. Πραγματικά. Τα όρια της αυρότητάς του, εν πάση περιπτώσει, και όλα τα υπόλοιπα. Καλώς τα παιδιά τη χαμπάρια, καλά. Μια χαρά. Εσείς τι κάνετε? Ευχαριστούμε και τα αποδίδουμε που λέει και ο σύντροφος εδώ πέρα. Ραμπεσαντρατανά, Ισαΐνιο, παιδιά, αυτά είναι διλήμματα που θα απαντήσουν ιστορικοί του μέλλοντος. Αγαπάμε Ρίκ Ραμπεσαντρατανά, αγαπήσαμε, στηρίξαμε Ρίκ Ραμπεσαντρατανά και ο ίδιος στήριξε ό,τι μπορούσε να κρατήσει στην αγκαλιά του. Έτσι. Από το μπουφέ εννοώ. Δεν είναι τυχαίο ότι με το που έφυγε ο Ρίκ Ραμπεσαντρατανά γκρεμίστηκε το γήπεδο της ΑΕΚ. Δηλαδή, το στήριζε σαν κολόνα. Ήταν το θεμέλιο. Με το που έφυγε ο Ρίκ γκρεμίστηκε το γήπεδο. Είναι τυχαίο? Τα λέει ο Λιακόπουλος. Καιρός γάρε τα λέει. Ποιος του δίνει σημασία του Λιακόπουλου όμως, δεν καταλαβαίνω. Λέει η Νάντια, το ξέρω λοιπόν δεν με τιμή, αλλά δεν ξέρω αν πρέπει να ευχηθώ καλή συνέχεια στη νέα σας αρχή ή καλή αρχή στη νέα σας συνέχεια. Ό,τι και να είναι, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μπορώ να πω ένα ρετό που θα περάσει στην ιστορία? Οι ευχές είναι ευχές. Περνάει στην ιστορία, ναι ή όχι? Ναι, περνάει. Είδες που βιάστηκες να καταδικάσεις? Περνάει, εντάξει. Λοιπόν... Κάποια μέσα κατσαπλιάδες και λοιπά, εν πάση περιπτώσει, εντάξει. Το κίνημα τραωρισμού σας ακολουθεί παντού. Είμαι ο Βασίλης Γιαβρής, λέει. Με τιμή το γεγονός ότι με είχα ξανακούσω φύτος να τρέχει στο κεφάλι μου. Ναι, λοιπόν. Φαντάζομαι ότι οι φίλοι του είπαν, έτσι, ότι έπρεπε να μας ακούσει εδώ. Ναι, έτσι. Καλή αρχή από σκοπό 10-12 στην παγωμένη Αλεξανδρούπολη, λέει ο Βασίλης. Είπαμε κουράγιο, πραγματικά τιμούμε, έχουμε περάσει από εκεί, αλλά 10-12 εντάξει. Πρώτο νομεράκι, ευκολάκι, θα έχεις το 6-8 μετά, κύριος, ούτε αναφορές ούτε τίποτα. Έτσι. Να έχεις καμιά σκοπιά τέρμα θεού, κολλητό το πρωί, καφεδάκι, σαντουιτσάκι ή κρουασάν, θα να ξεχάσει το κρουασάν, εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, και είσαι δηλαδή. Εντάξει. Θέλω να σταθούμε σε ένα μήνυμα που λέει: με τιμή που σας άκουγα πριν, θα σας ακούω και τώρα και θα σας ακούω ασταμάτητα μέχρι να βγει μης τουρισμός ο Γκάρι Νέβιλ. Μης τουρισμός ο Γκάρι Νέβιλ. Και με αυτά βέβαια έχουμε τελικά, γιατί δεν μπορούσε να γίνει αλλιώς. Λοιπόν, 2-15 Ross County St. Mirren 0-1 από ημίχρονο. 2-16 Bradford Southampton 1-3, 1-1 ημίχρονο. 2-21 Northampton Yeovil 1-1, 0-1 ημίχρονο. 2-22 Rochdale Grimsby 2-0, 1-0 ημίχρονο. 2-23 York Barnett 2-1, 1-0 ημίχρονο. 2-24 Aldershot Exeter 2-1, 1-0 ημίχρονο. 2-26 Stevenage Morecambe 0-1 από ημίχρονο. Και τελικώς το 2-31 Nim Nice 4-0, 2-0 ημίχρονο. Σε εξέλιξη έχουμε 2-32 Blackburn Burnley 1-1.
Στο 2.33 Sheffield United Arsenal 0-0. Στο 2.34 Barcelona Espanyol 0-0. Ξεκίνησε το 2.35 Ατλέτικο Παραναένσε για την ακρίβεια Libertad 0-0. Δεν έχουμε γκολάκι στα δύο μάτς που μας ενδιαφέρουν. Αλλά εν πάση περιπτώσει όλα αυτά θα ξεχαστούν μόλις θέσω το μεγάλο δίλημμα. Όχι εγώ, δηλαδή ο φίλος που το στέλνει. Ναι. Αλμπάντι Βαγγέλης Φατσέας, κυρίες και κύριοι. Μου επιτρέπεις να πω Αλμπάντι γιατί έχω μια πολύ μεγάλη αδυναμία. Έτσι. Πρέπει να το πούμε αυτό το πράγμα. Τιμούμε και στηρίζουμε Αλμπάντι. Ο Διονύσης Ελευθεράτος 12 η ώρα έρχεται κανονικά, έτσι, για κάποιον φίλο που ρωτάει. Καλώς ορίσατε στην κόλαση. Ωραία, μας αρέσουν αυτά. Οκ, σε σταθήκαμε ήδη, δεν ανησυχείτε. Λοιπόν, τα ρολόγια, παιδιά, λέει δείχνουν 10 και 10 για να μας υπενθυμίζουν ότι η ώρα ξεκινάει το Fight Club. Είναι μια σωστή τοποθέτηση αυτή, έτσι. Alright. Λοιπόν. Okay. Καλό σχήμα για το FM. Μιλάμε για Football Manager, όσοι ενδιαφέρεστε εδώ πέρα. Γιατί όχι, ναι. Έτσι. Για σχήμα, το αγαπημένο μας έχει μείνει ακόμα αμανάτι από το CM, το Championship Manager δηλαδή, και είναι το αγαπημένο 3-1-3-1-2. Που άμα έχεις καλούς παίκτες και παίξεις μερικά ματσάκια και στρώσουνε, πάει μια χαρά. Δηλαδή 3 αμυντικοί κεντρικοί, ένας defensive midfielder μπροστά τους, 3 στο κέντρο κοντά όμως, ένας επιθετικός μέσος και 2 μπροστά. Να διαβάσω ένα στενάχωρο SMS. Με τιμή που στην μπάλα. Έλα τώρα. Με τιμή που στην μπάλα είμαι τέρμα και οι φίλοι μου με φωνάζουν Ντούντεκ. Λέω Διονύση από Ζάκη. Είναι στενάχωρο αυτό το πράγμα. Δηλαδή είναι λίγο. Την έχει ψιλοπατήσει. Ναι, ρε παιδί μου. Δηλαδή είναι Ντούντεκ τώρα. Είναι ωραίο πράγμα αυτό. Λέει τιμή μια φίλη μου που με φωνάζει συναδελφούλη επειδή γεννηθήκαμε την ίδια ημερομηνία. Ναι. Γιατί όχι. Από να σου πω αυτοκολλητάκι μου. Είναι ωραίο το αυτοκολλητάκι μου. Ναι. Πραγματικά. Η Αναστασία μας στέλνει χαιρετισμούς και λοιπά. Ευχαριστούμε. Ναι. Λοιπόν, ζήτω η Φρίνη, λέει κάποιος. Πάρα πολύ ωραία. Αυτοκάθαρση και τα λοιπά. Κάτι ευτυχισμένη. Γενέθλια. Μάλιστα. Το φάλει είναι θεσμός. Οκ. Καράτε μπαλέτο, λέει, έκανε ωραίο Φέρντιναν, παιδιά. Τι, μαζί. Έτσι λέει εδώ πέρα. Και επίσης λέει πήγαινε στην ίδια σχολή με τον Ανατολάκη, τον Βλάχο και τον Μάρι του Παναθηναϊκού. Ελπίζω να μιλάει για τον Μιχάλη Βλάχο. Ναι. Και όχι για τον Βαγγέλη Βλάχο. Ελπίζω να μιλάει για τον Μιχάλη Βλάχο γιατί εκεί και μόνο δικαιώνεται η φήμη της σχολής. Όπως λέει και ένας Ανέσης Βλάχος, βεβαίως, όπως λέει και ο Γιώργος. Και ο Ανέσης Βλάχος είναι μια καλή περίπτωση. Είναι μια πολύ καλή περίπτωση. Πλάκα. Ναι. Το ηθικό δίδαγμα για αυτό που λέγαμε για τα περιστέρια στην αρχή λέει είναι ότι δεν πρέπει να κυνηγάτε ποτέ περιστέρια γιατί παραμονεύει ο Τάισον, έτσι. Και συμπληρώνω από κάτω. Έτσι, κυρίες και κύριοι. Ο Γκουνσότο ή Βαρελότο. Είναι ένα δίλημμα. Όταν το σκάει τον γκολ ο Γκουνσότο δεν είναι σαν Βαρελότο. Δηλαδή μπορεί να σταθεί αυτό το δίλημμα όταν και οι δύο έννοιες κάπου συναντιούνται. Ναι. Όταν ξεπετάγεται, ας πούμε, για να βάλει τον γκολ ο Γκουνσότο δεν φεύγει σαν Βαρελότο. Έχεις δίκιο σε αυτό, αλλά από την άλλη, όταν έχουμε τα ρεπορτάζ του Πάσχα, πιστεύεις ότι μπορούν να λένε στις τηλεοράσεις ότι πάμε τώρα στοιχείο όπου γίνεται ανταλλαγή ο Γκουνσότων μεταξύ των κατοίκων? Γιατί όχι. Μπορεί να είναι, ξέρω εγώ, Βαρελότα που έχουν βάψει μπροστά, τα έχουν βάψει ξανθά μπροστά. Ναι. Εντάξει, οκ. Με ξανθά καψούλια, εν πάση περιπτώσει. Ο Τιτής, λέει, κάποιος ήταν άντρας και έγινε τρυφερός. Ποιος το είπε αυτό, παιδιά? Ο Τιτής, για να το πούμε και λίγο έτσι ελληνοκεντρικά, αν θες, αγαπημένα, ο Τιτής τρυφερός γεννήθηκε, τρυφερός θα να πεθάνει. Ναι. Έχει ξεπάξει ξύλο κιόλας. Μέσα σε 90 χρόνια, ας πούμε. Δεν είναι θέμα. Ναι. Δεν είναι θέμα. Έτσι. Λοιπόν, Λευτεριά στο Γιωσάκι λέει ένα SMS, ας πούμε, που μας καλωσορίζει για την πρώτη εκπομπή. Άμα το λες εσύ, εν πάση περιπτώσει, εμείς μαζί σου. Βεβαίως. Γιατί λέμε, ρε παιδιά, λέει, του ήρθε στο Σταυρό ή στο Δόξα Πατρί και δεν λέμε του ήρθε στο Δόξα Συ Κύριο Θεός? Ή γιατί λέμε στο Δόξα Πατρί και δεν λέμε στο Κεϊό και Αγίου Πνεύματι? Παραπάει μετά, ρε παιδί μου. Παπαπαραπάει. Το πες, θα το παπαρίζουν είναι ένα πράγμα. Ναι. Εντάξει. Όχι παπαραπάει. Σι είπας. Ναι. Σι είπας. Οκ, λοιπόν, πάμε παρακάτω. Τι έχουμε εδώ πέρα? Μάλιστα. Βαϊμάκη, λέει, ο Σπύρος, έχω σήμερα τα γενέθλιά μου. Μάλιστα. Γελάω, ναι, εν πάση περιπτώσει, και εκτός από αυτό, το από κάτω που λέει, γιατί μου το έκανε αυτό, λέει, με βάλες να πιάσω τα βουνά της Καβάλας για να σε ακούσω. Έβαλα δορυφορικό ταψί στο ταξί για να σε ακούω. Λέει ένας φίλος. Ο Γιάννης από την Καβάλα είναι αυτός. Τι ωραία πράγματα. Όπως ένα φίλος, είναι η Ρεν, η Ντέμπα, η Βαβίλης, η Φωκάς, η Κοσμάς, έτσι. Η Μίτσος, ο Αλήθειας, η Μπάμπης, ο Σουγιάς, θα προσθέσουμε εμείς και όλα τα υπόλοιπα αγαπημένα πράγματα. Σωστό. Όπως λέει ένας φίλος, κλειδοκράτορες, εμείς είμαστε αυτοί. Ναι. Η σκληρή πραγματικότητα είναι ότι όταν ο Ρίο Φέρντιναντ ήταν με τη μαμά του στο σούπερ μάρκετ, του έπεσε στο κεφάλι ένας ποταπός τενεκές λάδι της Arsenal. Και αυτός έκανε όλη τη ζημιά.
Τιμά ένα φίλο μου πήγε να μιμηθεί το Ζιντάν και έσπασε το πόδι του. Να μιμηθεί το Ζιντάν στον γκολ που είχε βάλει στον τελικό, α πούμε, ή τις ποικιλίες όλες για Ξέρω, ρε παιδί μου. Τι μπορεί να κάνει. Προφανώς πήγε να πατήσει την μπάλα να κάνει την ποικιλία και πάτησε, ξέρεις, λίγο στραβά, φαντάζομαι. Okay. Νίκο, τελικά θα κάνουμε κοπάνα αύριο. Δεν το λέω εγώ στον Νίκο, το λέει κάποιος φίλος. Ναι. Έτσι, προφανώς ο Νίκος δεν έχει τηλέφωνο, αλλά ακούει ραδιόφωνο και πρέπει να. Αν θέλει ο Νίκος να απαντήσει και να το μεταφέρουμε, έχει ακόμα περίπου, ξέρω εγώ, 7-8 λεπτά πόσο έχει. Μπάρι White ή Θωμάς Μαύρος είναι να δεν με απασχολήσει αυτή την εκπομπή. Είναι ένα θέμα αυτό. Ναι. Ένας φίλος λέει σωστά ότι λείπει αδικαιολόγητα η λέξη κουμπαράς από το Fight Club, ο ελληνικό λεξικό του Μανούσακα. Βεβαίως. Και επειδή ρωτάω, το Μανούσακας είναι ο δημιουργός της σελίδας. Δεν είναι μόνο μέρος της διεύθυνσης. Είναι και δεν ξέρουμε το όνομά του παραπάνω, μην μας ρωτάτε, ούτε και εμείς ξέρουμε. Μόνος τα φτιάχνει, αλλά εκεί μπορεί να βρείτε πολλά πράγματα. Χαιρετισμού στην Κερασία από Πήλιο. Επίσης, μας αρέσει πάρα πολύ και το όνομα Κερασία, ούτως ή άλλως. Με τιμή λέει κάποιος που στη φανέλα της ομάδας του σχολείου μου αντί για το όνομά μου έγραψα Κατσαπλιάς λόγω του θανατηφόρου μου σουτ. Καλό είναι. Ωραίο είναι. Και για ψευδόνυμο παίζει. Είναι ωραίο. Ρίο Φέρντιναντ ή Ρίο Αντίριο. Ρίο Φέρντιναντ. Για το Ρίο Αντίριο ποτέ δεν θα μπορούσε να κάνει μπαλέτο. Ναι, αλλά από την άλλη ο Ρίο Φέρντιναντ δεν θα μπορούσε ποτέ να έχει διόδια. Γιατί όχι. Να πληρώνεις για να περνάς στο Ρίο Φέρντιναντ. Φυσικά. Δεν το είχα σκεφτεί αυτό. Σε ένα στενό σοκάκι του Λονδίνου. Θες να περάσεις, ας πούμε, ένα δω. Παλιά έτσι που ήταν στο Λονδίνο ο Ρίο Φέρντιναντ. Ναι. Και στέκεται και στέκεται και σου λέει. Διόδια για να περάσεις. Γι' αυτό σου λέω Ρίο Φέρντιναντ. Έχεις δίκιο, συγγνώμη. Έχεις δίκιο. Επαλέ, τραωρέ ή ο τιτής μέσα σε καμπριολέ. Ο τιτής σε καμπριολέ. Για να τον καμαρώνουμε. Μέσα. Ναι. Οκ. Λοιπόν, είπαμε για το Μανούσακα και τα λοιπά. Πάει κλαβική και ιστορίες. Παιδιά, λέει με τιμή που πήγα στην μπουτίκ της Arsenal και ζήτησα εμφάνιση με το όνομα Didis και με κοίταγα, λέει, περίεργα. Παιδιά, όχι Didis. Τελικά πήρα του Ρέγες. Πήρε του Ρέγες και θα είναι τρίπια, γι' αυτό κρίνανε το παλικάρι. Πήρε και τα γάντια μαζί όμως. Γιατί αυτό πάει πακέτο με γάντια, ναι. Όχι Didis, τιτής. Ό,τι θέλει ο φίλος μου, αν θέλει Didis, δηλαδή τι κάνουμε, το τιτής με το ζόρι. Didis. Εντάξει, οκ. Με τιμή το γεγονός ότι ζήτησα στο χθεσινό πάρτι Ράμαγια και επειδή δεν ήξεραν τους τραγούδισα ατσικιπρ μπροστά σε 30 άτομα. Φυσικά. Κάργα. Μπράβο. Κάργα σε τιμή. Δεν το συζητάω αυτό το πράγμα. Γκυράπια καρεκλάδες φαϊκλαμπάδε. Ο Σκορσέζε είναι Arsenal. Ο Μάρτιν Σκορσέζε ή ο Μπάμπης ο Σκορσέζε. Όχι, ο Μάρτιν γι' αυτό βγαίνει δεύτερος. Γι' αυτό δεν παίρνει ποτέ το Όσκαρ. Δεν ήταν πολύ ωραίο αυτό. Ήταν πετυχημένο. Θέλω να πω λεκτικά, ατακικά, αλλά δεν είναι γιατί αγαπάμε Μάρτιν Σκορσέζε. Ναι. Λοιπόν, καταλάβαμε σήμερα ότι έχετε Δευτέρα παρουσία. Κώστα, μην ξαναδιαβάσει τύχημα γιατί υπερχείλησε ο Εύρος. Εντάξει, παιδιά. Πιστέψτε μου, ούτε εγώ το θέλω. Τι μίλε το φίλο μου που έχει φάτσα Νάιδα και μαλλί Βαλτεράμα. Ο μικρός Θεούλης. Τι συνδυάζομαι αυτός, επικός. Κόλαση, παιδιά, πάρα πολύ. Το Will Smith ή Amber Smith, τι σου λέει σαν δίλημα? Δεν μου λέει τίποτα, γιατί Amber Smith δεν θα μπορούσε να είναι woman in black, ας πούμε. Δεν μπορεί, θα ξεχύλιζε. Άμα σου πω και είναι πραγματικότητα θα σου πω ότι έχω κάνει συνέντευξη στην Amber Smith, θα ζηλέψεις. Αλήθεια σου λέω, έχω κάνει συνέντευξη. Δεν σου κάνω πλάκα. Τη χρονιά που είχε έρθει εδώ πέρα, που είχε γίνει η γνωστή ιστορία με τον κύριο Σπηλιοτόπουλο και τα λοιπά, είχα κάνει συνέντευξη για περιοδικό που δούλευα τότε. Και τι έχεις να πεις? Ότι προτιμώ την Amber Smith από τον Will Smith. Αυτό έχω να πω. Λοιπόν. Με τιμή που την ομάδα του 5x5 την ονόμασα Ράμαγια. Και επίσης. Μην ξαναπες το. Με τιμή που την ομάδα του 5x5 την ονόμασα Ράμαγια. Και επίσης έχει και ένα quiz. Τι είναι μακρύ στενό με μεγάλα αυτιά? Ο τούνελος. Οκ, καλό. Γιατί λέει στο FM και στο Football Market και στα δύο παιχνίδια με Ολυμπιακό μετά από 8-9 σεζόν απολύομαι για κακές σχέσεις με το staff, αν και έχω πάρει τα πάντα? Γιατί τι τους κάνεις εκεί πέρα, σχώνεις πρόστιμο και τέτοια? Τι τους κάνεις ή τι τους κάνεις? Τι τους κάνεις εκεί πέρα? Έτσι. Τις παπαρίζουνε σούστα R&B και του Ρακιτζή ήταν Robocop τσάμικο, λέει ο Δημήτρης. Και είναι μια σωστή τοποθέτηση αυτή. Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία και πάρα πολύ καλά. Τραγούδα κατά το Ράμαγια, λέει κάποιος μέσα στην τάξη και ένας φίλος μου απάντησε τα θες και τα λες. Σου ξεφεύγουν. Το Φραγκολιάς Κυριάκος είναι ένα συγκινητικό, θα έλεγα, δίλημμα. Δεν ξέρω όμως τι πρέπει να απαντήσουμε σε αυτό. Δεν ξέρω. Οκ, εντάξει, λοιπόν. Εύχομαι καλή αρχή, λέει ο Ζαν Κλοντ Σουαντό. Έτσι. Και αυτό να μείνει το οποίο δεν ξέρω πώς πέρασε εδώ πέρα. Πραγματικά. Έτσι, διότι πρέπει να πούμε ότι Ζαν Κλοντ Σουαντό, για όσους θυμάστε, αυτός ο Γάλλος που ήταν αναλάβει της Ακαδημίας του Ολυμπιακού το καλοκαίρι για να κάνει το περίφημο Maison Football και όλα αυτά τα αγαπημένα, τον ακούσαμε πολύ.
Διαβάσαμε πολλά για αυτόν, αλλά δεν τον είδαμε ποτέ. Ποτέ. Λοιπόν, ένας παλέμαχος συμπολεμιστής από το εφηβικό τριφυλιακό μας έχετε καλή αρχή στο σταθμό. Να είναι καλά. Ο συμπολεμιστής, ο σύντροφος. Το τι είναι από τον κάτω κόσμο. Πώς να το ερμηνεύσουμε? Αφού πούμε ότι είμαστε στην κόλαση. Αφού είμαστε στην κόλαση. Όρμα στους διαιτητές σαν άγριο πούμα. Γιάννη Γκούμα, Γιάννη Γκούμα. Πώς σου φαίνεται αυτό το αγαπημένο? Καταπληκτικό. Τελειώσαμε. Περίπου, Οπότε προλαβαίνεις να πεις για το save στο FM. Οπότε ένας φίλος. Για το save πώς κάνουμε? Ναι. Save load κλπ. Λοιπόν, πάμε μέσα στο φάκελο, στο σκληρό δίσκο που έχουμε αποθηκεύσει εκεί στο Sports Interactive κτλ. Football Manager 2005. Ανοίγουμε το φάκελο και φτιάχνουμε ένα καινούριο φάκελο, τον οποίο ονομάζουμε User Data. User και no data. Σώζουμε εκεί πέρα και μετά το παιχνίδι θα κάνει, θα πράξει τα δέοντα και μην ανησυχείτε για τίποτα. Πόσο έχουμε, 1 λεπτό, 2 λεπτά? 1. Λοιπόν, οπότε η πρώτη εκπομπή στο Super Sport FM του Fight Club φτάνει στο τέλος. Να ευχαριστήσουμε τον Γιώργο Κουτρούτσο που ήταν συνήθις των ήχων, τη Σοφία Μανιάτη που ήταν στην οργάνωση παραγωγής, όλους εσάς για την παρέα που μας κάνατε σήμερα στην πρώτη εκπομπή. Θα είμαστε εδώ αύριο στις 12. Στις 12? Στις 10. Άντε, τα λέμε. Τα λέμε, αγόρι μου. Λοιπόν, ακολουθεί Διονύσης Ελευθεράτος και Λάβρα Μεσάνυχτα εδώ για 2 ώρες. Λοιπόν, εμείς θα είμαστε αύριο μετά τις 10. Μην τον ακούτε αυτόν, με τα τραγουδάκια μας και τα ωραία μας. Αλλά κυρίες και κύριοι, να ευχαριστήσω τον Γιάννη Τσαούσου που θα φροντίσει αύριο στις 10 να με φέρει εδώ πέρα λιτό ή δεμένο. Και εγώ κυρίες και κύριοι με τη σειρά μου να ευχαριστήσω τον Κώστα Βαϊμάκη, διότι σήμερα διακόπτοντάς με μόλις 5 φορές θα έλεγα ότι ανέδειξε τη θεωρία ότι η δημοκρατία στο λόγο είναι ακόμα ζωντανή. Έτσι. Καλό βράδυ. Γεια χαρά. But at the will change direction, and the triple to find.